Και θα υποδεχτούμε, όπως έλεγα και στην αρχή, ένα θρύλο του ελληνικού σινεμά. Ένα θρύλο που εξακολουθεί να είναι θρύλος, γιατί οι θρύλοι δεν έχουν ημερομηνία λήξης, κύριε Ξανθόπουλο. Να είστε καλά που είστε μαζί μας. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Εγώ σας ευχαριστώ που είστε σήμερα μαζί μας. Να είσαι καλά. Χαίρομαι που έχεις τη δυνατότητα και επικοινωνείς με αυτά τα μήκη και τα πλάτη του κόσμου που είπες. Όλες τις υπήρους, σε αυτές τις θαυμάσιες χώρες που γυρίζαμε κάποτε. Εσείς έχετε επικοινωνήσει πολλά χρόνια πριν, κύριε Ξανθόπουλε, και εξακολουθείτε να επικοινωνείτε. Είμαι πραγματικά πολύ ευτυχής που είστε σήμερα μαζί και ξέρω ότι είναι ευτυχείς όλοι οι φίλοι τηλεθεατές που μας παρακολουθούν. Ελπίζω να το λες αληθινά, να μην είναι παραμύθι. Δεν λέω ψέματα ποτέ εδώ, κύριε Ξανθόπουλε. Θυμάμαι στις ταινίες σας, όταν έπεφταν οι τίτλοι, έγραφαν ότι τον άνθρωπο που αγαπάτε, παρουσιάζουμε τον αγαπημένο καλλιτέχνη του λαού. Μάλιστα, τον Νίκο Ξανθόπουλο. Αυτό πώς το είχατε δώσει, πώς ο σκηνοθέτης? Ο σκηνοθέτης και παραγωγός της ταινίας, επειδή οι ταινίες που γυρίζαμε ήταν για όλη την ελληνική οικογένεια και επειδή ο κόσμος ανταποκρινόταν στις ταινίες που γυρίζαμε, γεμίζαν οι κινηματογράφοι δηλαδή, έβγαλε αυτό το σλόγγαν, το οποίο ήταν επιτυχημένο, μπορώ να πω. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Θέλω να πούμε ότι πόσα χρόνια είστε στο χώρο? Γιατί εγώ λέω είστε, όχι ήσασταν. Πριν μερικές μέρες σας είδα, έβλεπα 2 ταινίες σας είχαμε. Ναι, εντάξει, εδώ και 10-12 χρόνια κατέβασα τα ρολά. Επιλογή μου δηλαδή, δεν ήθελα πια, άγκωσα, βαρέθηκα. Πολλά χρόνια στο κουρμπέτι. Να σου πω ότι δουλεύω από 8 χρόνο μωρό. Όχι βέβαια καλλιτεχνικά και τέτοια. Θα τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, γιατί σήμερα... Θα τα πάρουμε. Που είπες πόσα χρόνια είμαι στο... Πόσα χρόνια στο χώρο? Λοιπόν, βγήκα το 55. Πάρα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. 51. Πω. Μην το πεις πουθενά. Να σας πω, είστε αιώνιος έφηβος όμως, αυτό έχω να πω. Να είσαι καλά. Και θέλω έτσι να μοιραστώ με τους φίλους κάτι που δώσατε έτσι απλόχερα στο κοινό που σας αγάπησε, και θέλω να πω ότι δεν νομίζω να γκώσει, όπως είπατε, από αγάπη του κόσμου ένας καλλιτέχνης. Δεν γίνεται ποτέ. Έτσι λένε. Δεν το πιστεύω αυτό που λέγατε. Να σου πω, εγώ έχω δουλέψει για 2 ζωές, Χρήστο. Κάποτε τραγουδούσα την ίδια μέρα σε 2 πόλεις, στο Τορόντο και στο Μόντρεαλ. Την ίδια μέρα. Για 10 μέρες πήγαινα από το Τορόντο στο Μόντρεαλ και ξανά και πίσω και ξανά. Στο Τορόντο τραγουδούσα σε 2 κινηματογράφους. Στον έναν έπαιζε μια ταινία μου και ο άλλος είχε live show, 2 ώρες πρόγραμμα με μένα. Μετά σταυρώνανε, πήγαινε η ταινία στον άλλο κινηματογράφο, εγώ έκανα πρόγραμμα στον από εδώ κινηματογράφο, μέχρι το βράδυ. 10 η ώρα παίρναμε το αυτοκίνητο του Σκοτωμού να πάμε στο αεροδρόμιο, να προλάβουμε την πτήση για το Μόντρεαλ. Στο κλαμπ μέχρι το πρωί, στο New Athens Corner. Τώρα οι φίλοι που είναι από το Μόντρεαλ θα μας ακούνε και θα θυμώνται εκείνη την ηρωική εποχή που επιχειρήσαν και όλα να μας κάψουν. Πετάξανε ένα ντενεκέ αναμένο πετρέλαιο και εκεί το μαγαζί ήταν σε σκάλα, ήταν σε όροφο πάνω και το ρίξαν στη σκάλα και παραλίγο θα παίρναμε φόκο. Πώς το λέγανε το μαγαζί, το θυμάστε? New Athens Corner. New Athens Corner. Δεν ξέρω τώρα, μας παρακολουθούν στο Τορόντο, αν υπάρχει σήμερα το New Athens. Νομίζω δεν υπάρχει, γιατί εκεί τα κτίρια, ξέρεις, είναι ξύλινα και ανακατασκευάζονται μετά από χρόνια. Οι γειτονιές πάνε λίγο πιο πέρα, μου βάρουνε, πάνε λίγο πιο εκεί. Μετά ξαναπήγα και στο Ακροπόλ Καφέ και σε κάνα 2 άλλα κέντρα. Έχω πάει συνολικά στην Αμερική και στον Καναδά 15 φορές. Και όταν λέμε στην Αμερική και στον Καναδά, όχι στην εξώπορτα που πάνε στη Νέα Υόρκη και... Μάλιστα. Όλη από το Portland του Maine εδώ ανατολικά μέχρι το Portland του Oregon, από την άλλη μεριά, στον Ειρηνικό και μέσα σε διάφορα state. Παντού. Διάβαζα στο βιβλίο σας, γιατί αφορμή αυτής της κουβέντας που έχουμε, της φιλικής κουβέντας με τον Νίκο Ξανθόπουλο, είναι η αυτοβιογραφία του που γράψατε. Πόσο καιρό το γράφετε το βιβλίο?
1,5 χρόνο. 1,5 χρόνο. Κράταγα πρώτα σημειώσεις, θυμόμουν διάφορα περιστατικά. Θα σας ρωτούσα, γιατί έτσι όπως το έχετε γράψει, είναι σαν να, μην τα να έχουν συμβεί πριν μερικές μέρες. Εγώ είχα την αίσθηση, σαν άνθρωπος που διαβάζει το βιβλίο, είχα την αίσθηση ότι τα γράφει ένας άνθρωπος που τα έχει ζήσει πριν 5 μέρες. Δεν ξέρω αν σας το έχουν ξαναπεί. Η αίσθηση... Εκείνο που μου έχουν πει είναι ότι τα αφηγούμε όπως μιλάω. Νομίζουν ότι με ακούνε να τα λέω. Γιατί με τη φρασιολογία μου, με τον τρόπο που μιλάω, με τις λέξεις που χρησιμοποιώ στη ζωή μου, έτσι. Δεν προσπάθησα δηλαδή με καλλιέπεια να το χτενίσω, να το κάνω λογοτεχνικό το κείμενο. Και σε αυτό επενέβησαν τα παιδιά μου, η κόρη μου που είναι αρχαιολόγος και ο γαμπρός μου, ο οποίος είναι Καναδοσκοτσέζος από το Χάλιφαξ, με ρίζες από το Χάλιφαξ και μεγαλωμένος στο Μόντρεαλ. Σου είπα και προηγουμένως που μιλάγαμε στο Καμαρίνι ότι έχω σχέσεις πολλές με την Αμερική. Η νύφη μου είναι από την Καλιφόρνια, από το Λος Άντζελες. Λοιπόν, μου είπαν τα παιδιά μου μην το πειράξεις, είναι λουκούμι, είναι ρουφιχτό γίνεται το βιβλίο. Εγώ σαν αναγνώστη σας λέω ότι είναι σαν να το έχει γράψει κάποιος που έζησε τα γεγονότα πριν μερικές μέρες. Έχεις την αίσθηση αυτή. Η Οδύσσεια λοιπόν ενός ανθρώπου που έχει ζήσει πάρα πολύ όμορφες στιγμές. Βέβαια στο βιβλίο λέτε και κάποια πράγματα που έχουν συμβεί έτσι, όχι άσχημα πολύ. Κάποιες συμπεριφορές κάποιων ανθρώπων σε όλες αυτές τις περιπλανήσεις ανά τον κόσμο. Ναι, η ζωή σου δεν είναι πάντα χαμογελαστή και ευχάριστη. Περνάς και δυσκολίες. Περνάς και κανάλια άσχημα. Πώς να σου πω, κολυμπάς και σε άγρια νερά. Η ζωή τα έχει αυτά και αν δεν υπήρχαν για αυτά, δεν θα είχαν σημασία οι καλές στιγμές που ζει κανείς. Ακριβώς. Θέλω να σταθώ, αγαπητοί μας φίλοι, στο τέλος που γράφει ο κ. Κανθόπουλος. Αισθάνομαι τη συγγραφή αυτή του βιβλίου σαν εξομολόγηση στο πνευματικό μου. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη αν αδίκησα κανέναν, αν φέρθηκα άσχημα σε κανέναν. Μπορεί να μην το κατάλαβα, να μην το ήθελα. Έτσι κλείνεται στο οπισθόφυλλο που διαβάζει ο αναγνώστης, πριν πάρει μάλλον αυτός που θα γίνει στο μέλλον αναγνώστης. Έτσι μια μικρή κουβέντα. Κάνεις απολογισμό της ζωής σου. Απολογισμό της ζωής σου. Εγώ όπως σου είπα, η επιλογή μου ήταν τα τελευταία 10-12 χρόνια και δεν είχα καμιά δραστηριότητα καλλιτεχνική. Έχω ένα κτήμα κοντά στο αεροδρόμιο, στο Ελευθέριος Βενιζέλος. Είμαι κλεισμένος μες στο κτήμα, ούτε στην Αθήνα δεν κατέβαινα. Πώς να σου πω, στην Αθήνα κάθε 3-4 μήνες κατέβαινα. Και έκανα έναν απολογισμό της ζωής μου. Και ήθελα να είμαι έντιμος σε αυτά που θα πω, να μην πω παραμύθια και... όμως καμιά φορά σου ξεφεύγουν και σου ξεφεύγει και κάτι και λες μήπως φέρθηκα σε κανέναν άσχημα. Στη ζωή μου εγώ δεν έχω ακούσει να μου πει κάποιος ότι έχει παράπονα από μένα, αλλά λέω κάποιος μπορεί κάπου να άτυχε αυτή την ίστατη στιγμή να του ζητήσω συγγνώμη. Να του ζητήσω συγγνώμη. Πάντως ήσασταν κλειστός άνθρωπο, κλειστός αυτό ξαναπέστο, ναι, είμαι. Ξέρεις τι, εγώ γεννήθηκα σε μια φτωχογειτονιά της Αθήνας, στη Νέα Ιωνία, γόνος προσφύγων Μικρασιατών, για την ακρίβεια είμαι Πόντιος, και οι δικοί μου περάσανε μεγάλες δυσκολίες όταν ήρθανε από την πατρίδα τους κυνηγημένοι, ταλαιπωρημένοι, με εξορίες, με σφαγές, και κουρνιάσανε εδώ στις διάφορες προσφυγικές γειτονιές που γίνανε. Λοιπόν, δεν υπήρχε τίποτε που να μπορεί να σε κάνει χαμογελαστό άνθρωπο και να... Ήμουνα και μοναχοπέδι και το μοναχοπέδι μόνο του παίζει, μόνο του μιλάει, κλείνεται μέσα του, σκάβει μέσα του, δεν είναι εξωστρεφές το παιδί. Κατάλαβες, και έτσι ήμουνα κλειστός τύπος, αφού το αναφέρω και στο βιβλίο μου. Έλεγε η Ελένη Ζαφυρίου που έκανε τη μάνα μου στις ταινίες, μου έλεγε χαμογέλα βρε, χαμογέλα βρε. Εσύ που είσαι τόσο καλό παιδί, έτσι που σε βλέπουνε μουτρωμένο, θα νομίζουν ότι ποιος ξέρει τι σκέπτεσαι, τι έχεις, χαμογέλα, μην αδικείς ο ίδιος τον εαυτό σου. Ναι. Το γράφετε αυτό στο βιβλίο? Το γράφω στο βιβλίο. Αργότερα πια, και όταν ήρθαν επιτυχίες και όταν ήρθαν πράγματα και θάματα στη ζωή μου και αναθάρισα και μπόρεσα να κοιτάω κατάματα τα γεγονότα και τα πράγματα και τους ανθρώπους, τότε πια γέλαγα κιόλα.
άρχισα να γελάω κιόλα. Όλα αυτά τα βάσανα και των γονιών που ήρθαν από τις χαμένες πατρίδες, αυτές τις αλήτρωτες πατρίδες. Κοίταξε να δεις, εμένα ο πατέρας μου, η καταγωγή του, η καταγωγή της μάνας του ήταν από τη Γεωργία, από το Σοχούμι. Από το Σοχούμι. Από το Σοχούμι. Λοιπόν, τον στείλανε στη γιαγιά του, στη Γεωργία, κάποια εποχή, και έγινε τότε η Ρώσικη Επανάσταση και απόμεινε εκεί πέρα το παιδί. 5-6 χρόνια απόμεινε εκεί. Μετά γύρισε στη Μικρασία, στην Κερασούντα, από όπου κατάγονταν. Γύρισε στην Κερασούντα και δεν βρήκε κανέναν. Ένα παιδί 12 χρονών δεν βγήκε. Όλοι λείπανε. Τους είχαν στείλει εξορία, ήταν σκοτωμένοι. Και με ξένους ανθρώπους κάνανε χιλιάδες χιλιόμετρα και ήρθανε και τους βάλανε τότε στα χωριά του Νευροκοπίου, στο νομό Δράμα, στα σύνορα πάνω. Ταλαιπωρίες. Μετά ήρθαν οι Βαλκανικοί πόλεμοι, εκεί θα τράβηξαν άλλα. Τι να σου πω. Τους Βαλκανικούς. Οι Βαλκανικοί πόλεμοι όχι. Ήρθαν άλλοι πόλεμοι αργότερα. Ήρθαν άλλοι πόλεμοι. Αλλά να σου πω κάτι τώρα, μια και με το λέμε. Στη Φιλαδέλφια της Πενσιλβάνια, στο Άπον Ντάρμπι, συνάντησα κάποιον που μου λέει, μιλάγαμε για τους πατριώτες μας, τους Πόντιους, και μου λέει, θα σου πω κάτι για να καταλάβεις τα προβλήματα και τα βάσανα που πέρασε η φυλή δική μας. Ο παππούς μου γεννήθηκε στη Ρωσία. Ο πατέρας μου γεννήθηκε στην Τουρκία. Εγώ γεννήθηκα στην Ελλάδα. Ο γιος μου γεννήθηκε στη Γερμανία. Μια ζωή δηλαδή ταλαιπωρίες και τούτο εδώ το εγγόνι μου γεννήθηκε στην Αμερική. Τι είναι τώρα αυτό? Τι είναι? Του λέω, εσύ θα μου πεις, εσύ ξέρεις. Μου λέει, όχι, είναι Ελληνάκι, είναι Πόντιος, τρώει ποντιακά, χορεύει ποντιακά, μιλάει ποντιακά κλπ. Εγώ του λέω, εσύ ξέρεις. Όμως την Κυριακή στην εκκλησία άκουσα τη λειτουργία στα αγγλικά. Σιγά σιγά γλιστράμε, σιγά σιγά αλλοιώνεται. Είναι ένα θέμα που το έχουμε θίξει πολλές φορές κύριε Ξανθόπουλε από την εκπομπή. Αλλά τα τελευταία 5 χρόνια που έχει μπει πολύ έντονα και η ελληνική τηλεόραση στα αμερικανικά σπίτια, που βέβαια είναι αυτό πράγματι έχει βοηθήσει τρομερά και πρέπει να πούμε και κάποια καλά πράγματα που έχει η τηλεόραση. Με την εισβολή της ελληνικής τηλεόρασης στα σπίτια, η καλή εισβολή, γιατί η εισβολή μην το παρεξηγήσουμε την έννοια της λέξης, έκανε και κάποια καλά και πρέπει να τα αναγνωρίζουμε στην τηλεόραση. Βοήθησε πολύ παιδιά οικογενειών Ελλήνων που έχουν συνείδηση αμερικανική. Μα τότε, τελευταίες χρονιές που πήγαινα στην Αμερική, μου λέγανε διάφοροι ότι παίρνουν βιντεοκασέτες για να βλέπουν τα παιδιά τους ελληνικά έργα. Πάρα πολλά. Μόνο που είχαν βιντεοκασέτες του Ψάλτη και ο Ψάλτης έλεγε τίποτε λόγια και μου λέγανε, πέστε τους κύριε Ξανθόπουλε να μην έχουν τέτοια λόγια. Μαθαίνει το μικρό και... Μαθαίνει άγνωστες όμορφες λέξεις, σε παρένθεση. Γνωρίζοντας έτσι την πορεία τη δική σας, μάλιστα όχι πολύ καλά κάποιος, θα πιστεύει ότι έχετε κάνει άπειρες ταινίες. Εγώ έριξα μια ματιά και οι ταινίες σας δεν ξεπερνούν τις 50. Εκεί έχετε κάνει περισσότερες? Όχι, συνολικά 50 ταινίες έχω κάνει. Αυτό που είπες είναι πραγματικότητα. Πολλές φορές νομίζουν ότι έχω κάνει σαν με 200 ταινίες. Ίσως γιατί οι ταινίες παίζονται και ξαναπαίζονται για χρόνια, πολλά χρόνια έχουν παιχτεί. Δηλαδή μιλάμε ταινία που έχει παιχτεί 40 φορές. 40 φορές. Να σας ρωτήσω κάτι έτσι στην αρχή της κουβέντας μας, γιατί έχουμε να πούμε πάρα πολλά και δεν θέλουμε να φύγει κανένας. Και νομίζω ότι και να μην το θέλαμε εμείς, εσείς θα μείνετε εκεί για να παρακολουθήσετε έναν άνθρωπο που έχετε αγαπήσει όλα αυτά τα χρόνια. Για εσάς που μένετε στην ξενιτιά, σας κράτησε πολύ ωραία παρέα. Αλλά και για αυτούς που μένουν στην Ελλάδα και παρακολουθούν τις ταινίες του κ. Ξανθόπουλου. Τι είναι αυτό που έχει κάνει αυτές τις ταινίες να τις αγαπάει ο κόσμος και σήμερα και νέα παιδιά? Η γνώμη δική μου είναι ότι οι ηθογραφίες δεν πεθαίνουν ποτέ. Γιατί βλέπεις κάποια πράγματα μιας άλλης εποχής που σήμερα τα βλέπεις με μια άλλη ματιά, σε αγγίζουν διαφορετικά σήμερα. Αλλά αυτά που έχουν να διδάξουν μένουν στον άνθρωπο, είτε αλλάζει γενιές, μένουν. Η γνώμη μου είναι αυτή. Εσείς τι πιστεύετε? Λοιπόν, ότι... να σου πω τώρα, Χρήστο, να σου πω τώρα. Με την ευκαιρία του βιβλίου πηγαίνω σε διάφορα μέρη που γίνονται παρουσιάσεις του βιβλίου. Έχω συναντήσει πράγματα που με συγκινήσανε πάρα πολύ. Πώς λιώνουν τα μέσα σου, ρε παιδάκι μου. Μεγάλη εντύπωση μου έχει κάνει. Έκπληξη. Σε αγκαλιάζει ο άλλος, αγκαλιάζει και σε φυλάει βουρκωμένος. Τον καταλαβαίνεις, δηλαδή έτσι όπως έρχεται βουρκωμένος, φορτισμένος, τον καταλαβαίνεις. Σε σφίγγει στην αγκαλιά του και μου λένε, με σένα μεγαλώσαμε. Εσύ διαμόρφωσες
το χαρακτήρα μας, με το ήθος, την ανθρωπιά, τη ζεστασιά, το φιλότιμο που είχαν εκείνες οι ταινίες, οι φτωχούλες ταινίες, με ατέλειες τεχνικές αν θες, γιατί εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν μέσα ούτε τεχνικά μέσα, ούτε οικονομικά μέσα να γυριστούν. Πειραματίζονταν οι άνθρωποι τότε. Όμως οι ταινίες είχαν αισθήματα, είχαν ανθρωπιά. Τα αισθήματα και η ανθρωπιά δεν εξαφανίζεται, δεν χάνεται. Πάντα μιλάει, πάντα σε εκείνη. Θέλω να πάμε να δούμε ένα απόσπασμα μιας ταινίας που νομίζω την έχουμε δει πάρα πολλές φορές, δεν θα τη βαρεθεί ποτέ κανένας. Και νομίζω είναι από τις ωραιότερες ταινίες που έχετε κάνει. Θέλω να μου πείτε και εσείς την άποψή σας. Είναι η Οδύσσεια ενός ξεριζωμένου. Ναι. Θέλω να θυμίσω για όσους δεν θυμούνται την πλοκή. Έχει έρθει στην Ελλάδα, στην πατρίδα, με την καταστροφή της Μικράς Ασίας, η οικογένεια, και αναζητεί ο γιος τον πατέρα που τον έχει χάσει πάρα πολλά χρόνια στην καταστροφή. Έχετε τώρα καταλάβει, αλλά θέλω, πριν πάμε να δούμε, θέλω να μου πείτε 2 λόγια για την Οδύσσεια ενός ξεριζωμένου. Ναι, για χρόνια, πολλά χρόνια, μέσω του ραδιοφώνου αναζητούσαν οι πρόσφυγες τους συγγενείς τους, τα παιδιά τους, τον πατέρα τους, τη μάνα τους, γιατί είχαν έρθει ανάκατα από εκεί. Άλλος με άλλο καράβι, άλλος έμεινε εκεί, δεν ήρθε, άλλος βγήκε στη Σάμο, άλλος βγήκε στην Κρήτη. Ψάχνουν χρόνια. Δεν ξέρω εσύ αν το πρόλαβες αυτό. Μέσω του Ερυθρού Σταυρού που αναζητούσαν δικούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, η ιστορία του έργου είναι αυτή η αναζήτηση των συγγενών για να μπορέσει να ενωθεί όλη η οικογένεια. Και στην πρώτη ταινία που είχαμε κάνει, στην Ξεριζωμένη Γενιά, βρίσκω τη μάνα μου στη Μακεδονία, στην Καβάλα, και εκείνη, αφού συνέρχεται, γιατί ήταν χαμένη και νόμιζε ότι δεν θα μπορέσει να βρει κανένα από τους δικούς της ανθρώπους, και αφού εγώ είχα τη δυνατότητα πια, γιατί ήμουν καλλιτέχνης, τραγουδούσα και είχα τη δυνατότητα να ψάξω, ναι, μου είπε, με σταύρωνε, να βρεις τον πατέρα σου, να βρεις τον πατέρα σου. Έτσι, με την ευκαιρία που κάποιος καθηγητής, αρχαιολόγος θα πήγαινε στη Μικρασία, με πείσανε και πήγα κι εγώ να βρω τον πατέρα μου. Ελένη Ζαφυρίου η μητέρα. Η Ελένη Ζαφυρίου η μάνα μου, και ο πατέρας μου εγώ ο ίδιος. Ο ίδιος. Έπαιζα 2 ρόλους. Πολύ ωραία, και θα πούμε λίγο για το πώς γινόταν αυτό και πόσο δύσκολο είναι, αγαπητοί μας φίλοι τηλεθεατές, πόσο δύσκολο είναι να μπορείς να παίζεις με τα μέσα της εποχής εκείνης, να παίζεις 2 ρόλους. Ο κύριος Ξανθόπουλος έκανε το γιο, αλλά έκανε και τον πατέρα που τον βρήκε στα βάθη της αναγωγής. Να δεις πόσες ώρες έκανα να ετοιμαστώ, να βαφτώ. Και έλεγα, μην κάνετε λάθος και ξεχάσουμε κανένα πλάνο, και όταν ξεβαφόμουν, γιατί 2-3 ώρες φτιαχνόμουν. Να κάνω το γέρο, όπως είμαι με τις περούκες, με τα γένια, Όμως ήταν μια φάτσα που έχει μείνει. Πραγματικά. Πάμε, αγαπητοί μας φίλοι, να δούμε λίγο από την ταινία. Τίποτα και σήμερα. Υπομονή, μάνα. Τι θες, ποιος είσαι? Ο Βασίλης Καρατζόγλου. Ξέρω, είσαι. Μπορεί από τα μέρη που πέρασες να έχει περάσει και ο πατέρας μου. Το χωρισμό. Δεν ήρθε μετά την καταστροφή μαζί μας στην Ελλάδα. Τον χάσαμε στη Σμύρνη. Η μοίρα παίζει μαζί μου από όταν ήμουν παιδί ακόμα. Αλλά αυτό το παιχνίδι με την αναζήτηση του πατέρα είναι πολύ σκληρό. Τη μια μου δίνει ελπίδες και την άλλη με κατεβάζει σε ένα βάραθρο απελπισίας. Ό,τι έγινε, έγινε, Μιναγά. Αν είσαι ένοχος ή όχι, θα δώσεις λόγο στο Θεό. Δεν θέλω να μάθω τι είχες με τον πατέρα μου. Κράτησε το μυστικό σου. Πες μου μόνο τι απέγινε. Αν ζει. Και αν δεν ζει, πώς πέθανε. Σε βασανίζει και σένα αυτό. Μην προσπαθείς να κρυφτείς. Το έχεις βάρος στη συνείδησή σου.
Γιατί ήταν αθώος και το ξέρεις. Και ποιος ήταν ο πατέρας σου? Ο γιατρός Αριστίδης Καρατζόγλου. Ποιος? Τον ήξερες? Δεν είσαι εσύ ο Νιαζίτμπης που έκανες φυλακή μαζί του? Είσαι, είπες, ο γιος του Αριστίδη Καρατζόγλου. Ναι, ο γιος του. Στα αλήθεια ήσουν μαζί του. Ο γιος του. Ψεύτη! Είμαι ο γιος του. Η γυναίκα του και η κόρη του ζουνε στην Ελλάδα. Αυτό δεν το ήξερε ο πατέρας μου. Να και τα χαρτιά μου. Λέγομαι Καρατζόγλου Βασίλειος του Αριστίδου. Είμαι γιος του, δεν λέω ψέματα. Βεβαιώθηκες τώρα? Παιδί μου. Τι? Είπες παιδί σου? Ποιος είσαι λοιπόν? Ποιος είσαι εσύ? Ο πατέρας σου, παιδί μου. Πατέρας? Ο πατέρας μου? Μην κλαις, πατέρα. Αρκετά έκλαψες ως τώρα. Αρκετά πονέσαμε όλοι. Ήρθε ο καιρός να ανθίσει το χαμόγελο της χαράς στα χείλη μας. Θα φύγουμε τώρα μαζί από εδώ, θα γυρίσουμε στην Ελλάδα. Θα βρεις πάλι εκεί ένα σπιτικό. Μια γυναίκα που δεν έπαψε ποτέ να πιστεύει ότι ζεις και σε περιμένει. Τι πέρασε ο καημένος ο πατέρας σου? Μοιάζει σαν ένα παραμύθι, μάνα. Σαν ένα λυπητερό μικρασιάτικο παραμύθι που τελειώνει όμως καλά. Άσε να τα ακούσεις από τον πατέρα όταν θα λέει το παραμύθι στο εγγονάκι του. Μια φορά και ένα καιρό. Όταν τις βλέπετε αυτές τις ταινίες, τώρα τι σας παίρνει? Γιατί σας είδα είχατε απορροφηθεί. Και παρακολουθήσατε για άλλη μια φορά. Σε ορισμένες ταινίες και σε ορισμένα σημεία συγκινούμε και τώρα ακόμη που τα γυρίζω. Γιατί ο κόσμος νομίζει ότι λέει πηγαίναμε στο σινεμά και συγκινιόμασταν και κλαίγαμε και αυτά. Λέω εδώ συγκινιόμασταν εμείς που τα φτιάχναμε. Μια φορά γύριζα μια ταινία που είναι δύο αδέρφια. Δύο αδέρφια, πάλι έπαιζα δύο ρόλους. Η καρδιά ενός αλήτη λέγεται. Που ο καλός και ο... λοιπόν, σε αυτή την ταινία ο αλήτης έχει μια απολογία στο δικαστήριο. Απολογείται πώς έφτασε σε αυτό το σημείο να ξεπέσει τόσο πολύ κλπ. Απολογείται. Με έπιανε όμως το παράπονο όπως στην απολογία και δεν μπορούσα να τελειώσω. Δεν μπορούσα να πω τα λόγια μου. Ένας κόμπος ανέβαινε στο λαιμό μου, με πιάναν τα κλάματα. Δεύτερο γύρισμα, τρίτο γύρισμα, τέταρτο γύρισμα. Ο παράγωγος σου λέει: πολύ φιλμ ξοδεύουμε, ρε παιδάκι μου, τι θα γίνει τώρα? Με παίρνει λοιπόν ο σκηνοθέτης από το σώμους έτσι μαγκαλιάζει και μου λέει να πάμε μια βόλτα στην αυλή του στούντιο, στον κήπο. Πήγαμε μια βόλτα στο στούντιο και μου λέει: ρε εσύ, ψέματα είναι, βρει, μη στεναχωριέσαι. Μη σε πιάνουν τα κλάματα. Ποιος ήταν ο σκηνοθέτης? Ο Τεγόπουλος. Και θέλω πραγματικά, μιας και τον αναφέραμε τον κύριο Τεγόπουλο, τον ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που μας έδωσε άδεια να δείξουμε τις ταινίες. Αλλά ο Αποστόλης είναι μεγαλείο. Συνεργάτης, και αδελφός. ψυχή καλή και πολύ καλός, πώς να πω, ικανότατος άνθρωπος, πανέξυπνος, γρήγορος, ικανός, μορφωμένος γύρω από την κινηματογραφία και πολύ δυνατός στη διανομή των ταινιών, στο εμπόριο της ταινίας. Είναι βλάχος. Είναι βλάχος από τα τρίκα, αλλά πανέξυπνος, τετραπέρατος. Τον αναφέρετε και τον κύριο Τεγόπουλο στο βιβλίο. Θέλω να πω ότι εσείς δεν κάνατε όμως ταινίες με το Φίνο, που ήταν το μεγαλύτερο όνομα της εγχώριας κινηματογραφίας στην εποχή εκείνη. Γιατί δεν κάνατε με τον... Πράγματι δεν έκανα ταινίες με τον Φίνο, γιατί την εποχή που είχα ανάγκη να κάνω ταινίες, που κυνηγούσα τον περοκάματο, γιατί ο κόσμος ξέρει τις ταινίες αυτές τις επιτυχημένες που έχω κάνει, τις κλακ φιλμ τις ταινίες που αρχίσαν το 62, δηλαδή το 62-63, με πρώτη την ταινία Το αγάπησα και πόνεσα. Πριν από αυτό όμως είχα κάνει καμιά 15, ίσως και παραπάνω ταινίες που έπαιζα μικρούς ρόλους, κάτι ακατάλληλα, κάτι αστυνομικές. Είχατε κάνει, μπράβο. Που κυνηγούσα το μεροκάματο. Το επάγγελμά σου είναι, από αυτό πρέπει να ζήσεις. Κάνα 2 φορές είχα αποπειραθεί να κάνω επαφή με το Φίνο και δεν έγινε, γιατί... Δεν σας δέχτηκε? Κλειστή. Όχι, ο Φίνος ο ίδιος με δεχότανε και μου είχε παραγγείλει κιόλα
να πάω να με δει. Δεν κατάφερα τέλος πάντων να κάνω επαφή, να τον βρω κάποτε στο γραφείο και η κλίκα τέλος πάντων, δεν μπορούσα. Μετά όταν άρχισα να έχω επιτυχίες με αυτούς τους συνεργάτες που λέμε με την Κλάκφιλ, με τον Απόστολο τον Τεγόπουλο και τον Δημήτρη τον Καράμπελα που είχαν την Κλάκφιλ, μέσα σε 3-4 χρόνια η εταιρεία πήγε στα ουράνια. Πολύ μεγάλες επιτυχίες είχε η Κλάκφιλ. Πλέον δεν είχα λόγο να αφήσω την εταιρεία και να πάω στο Φίνο που ήταν η μεγάλη εταιρεία που έκανε τις μεγάλες ταινίες, ξέρω εγώ, γιατί το θεωρούσα και ανέντιμο να αφήσω τους φίλους μου με τους οποίους, ας πούμε, κάναμε επιτυχίες. Δεν συνηθίζεται, κύριε Ξανθόπουλο, στο επάγγελμα, γιατί ο καθένας κοιτάζει το συμφέρον του και λέει θα πάω στη μεγαλύτερη. Κοίταξε, μα το κάνανε και τότε. Και ο Φίνος, όταν έγινε μια φορά, μου κάνανε ένα προξενιό, ένας Κύπριος, ο Σκουφαρίδης, κινηματογραφιστής από τη Λεμεσό, από την Κύπρο. Μου έκανε προξενιό να πάω στο Φίνο, ο Βαλτός ήταν, να κάνουμε συμφωνία να πάω στο Φίνο. Μου είπε θα παίξεις μια ταινία δική σου και μια με την Αλίκη τη Βουγιουκλάκη και θα πάρεις και 12% και πολύ ωραίοι όροι να πούμε. Του λέω τώρα δεν μπορώ, θεωρώ ότι δεν είναι σωστό να αφήσω τα φιλαράκια μου και να πάω. Λοιπόν, ο Φίνος μου παρήγγειλε ότι μακάρι και οι δικοί μου ηθοποιοί να σκέπτονταν έτσι και να μην βγάζανε σε πληστηριασμό που θα κάνουν τις 2 ταινίες, στο Δαμασκηνό Μιχαηλίδη, στον Καραγιάννη Καρατζόπουλο ή σε μένα εδώ πέρα. Φωτογράφιζε κάποιον ο Φίνος με το συγκεκριμένο που σας είπε? Να μην αναφερθούμε, δεν χρειάζεται τώρα. Πάντως μέσα στο βιβλίο σας που του έριξα μια ματιά, είδα ότι έχετε και με ένα περιστατικό με την Αλίκη Βουγιουκλάκη. Συναντιέστε. Πώς τη θυμήθηκες τώρα την? Τη θυμήθηκα γιατί θυμάμαι, έχετε μια μικρή αναφορά στην Αλίκη. Είναι με τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ και κάπου σε κάποιο στούντιο συναντιέστε και κάτι σας είπε. Και είναι πολύ ωραίο, θέλω να το πείτε. Στους Ήφοι του Σιγανού το στούντιο, ήταν στην οδός Καραμαγκά, πάροδος Πατησίων, ένα στούντιο. Αυτός ήταν πολύ καλός ηχολήπτης. Όχι, δεν ήταν κινηματογραφικό στούντιο. Πολύ καλός ηχολήπτης και ήταν και από τη γειτονιά μου, τη Νέα Ιωνία, και έπαιζε και στην Αθλητική Ένωση της Νέας Ιωνίας. Χαφ, ωραίος ποδοσφαιριστής. Λοιπόν, πηγαίναμε εκεί και ηχογραφούσαμε τραγούδια κλπ. Και μια μέρα εγώ ήμουνα μέσα και ηχογραφούσα με τον Γιώργο το Μανίσα κάτι τραγούδια. Μπαίνει που λέει στο Αλικάκι, Θεός χωρέστο, με τον Παπαμιχαήλ πιασμένη χέρι-χέρι και με πειράζει. Μου λέει, Ξανθοπουλάκη, τι κάνεις εδώ? Τα τραγούδια ήταν παραπονιάρικα τραγούδια. Μου λέει, παριστάνεις το παιδί του λαού? Το παιδί του λαού. Όταν με είδε ότι λιγάκι έτσι ψιλοαγρίεψα, να πούμε, λέει, εμείς παριστάνουμε την Ελίζαμπεθ Τέιλορ και τον Ρίτσαρντ Μπάρτον. Εντάξει. Καθένας έχει την πορεία του. Ξέρεις τι γίνεται στο σινεμά? Καμιά φορά λένε παίζεις όλο ρόλους παραπλήσιους. Όλοι λίγο πολύ παίζουμε παραπλήσιο. Είναι σπάνιες οι περιπτώσεις ενός ηθοποιού που παίζει πολύ διαφορετικά πράγματα, κόντρα πράγματα. Ένας το κυνηγάει και το επιδιώκει γιατί νομίζει ότι αυτό του κάνει καλό στην καριέρα του, να αλλάζει ρόλος. Πραγματικά μπορεί να του κάνει καλό. Όμως άμα σε σταμπιλάρουν σε ένα είδος ρόλου, δεν γλιτώνεις. Δεν το βλέπεις, το δεν όλο τρέχει. Σωστά. Ο Βέγκος όλο τρέχει. Πάντως εσείς αλλάξατε προς το τέλος, πριν αφήσετε, κάνατε τηλεόραση και κάνατε τον κακό πάντως. Εδώ στο Μέγκα. Κάνατε τον πλούσιο και τον καλά που μου το θύμισες. Έκανα αυτή την ταινία που έκανα τον εφοπλιστή, τον καπετάν Αντώνη, και με βλέπανε στον δρόμο και μου λέγανε, καλά, πώς μπορείς και κάνεις τον πλούσιο? Γιατί τι έγινε δηλαδή, πού είναι η δυσκολία? Λέει, επειδή είσαι όλοι, εσύ πάντα κάνεις τον αυτό, ήσουν ο καλός κλπ. Λέω, κοίταξε να δεις. Και αυτός ξεκίνησε καλός και ταλαιπωρημένος και βασανισμένος. Ναυτικός ήταν και σιγά σιγά έκανε επιχειρήσεις. Αλλά όταν φτάσεις κάπου ψηλά, για να κρατηθείς μέσα σε αυτή τον άγριο αγώνα που γίνεται ανάμεσα στις επιχειρήσεις, πρέπει να σκληρύνεις και σε αλλιώτικα δεν επιβιώνεις. Μάλιστα να σου πω και κάτι. Τότε που έκανα τις ταινίες, επειδή στις ταινίες ήμουν άλλο το φτωχαδάκι, ο ταλαιπωρημένος κλπ, με ψιλοσνομπάρανε.
Ναι, ο κόσμος, όχι ο λαός ο πολύς, ορισμένοι χαρτογιακάδες. Έχετε προλάβει, πώς τους είπατε, πώς το είπατε, γιατί ήταν χαριτωμένο, χαρτογιακάδες. Χαρτογιακάδες. Αυτοί που νομίζουν ότι αυτοί είναι καθώς πρέπει και είναι μορφωμένοι και είναι αστεί, ξέρω εγώ, μεγαλοαστεί τι είναι. Και όχι μόνο εσάς και τις ταινίες. Γιατί πρέπει να πούμε ότι 2 δεκαετίες οι ταινίες ήταν όχι στο χλευασμό προς Θεού. Υπήρχε μια μερίδα ανθρώπων, ειδικών σε παρένθεση, που τις είχαν στο οι νέοι ιδίως, και αυτοί που βλέπανε ξένες ταινίες και οι μορφωμένοι, νομίζανε ότι μπορούν οι νέοι κινηματογραφιστές να κάνουν ταινίες όπως ο Γιαντσό, όπως ο Μπέρκμαν και αυτά. Για να φτάσεις να κάνεις τέτοια πράγματα πρέπει να κάνεις μια πορεία, να ανέβεις όλα τα σκαλοπάτια της επιτυχίας και της εξέλιξης του σινεμά. Δεν μπορείς από τα 2-3 πρώτα σκαλοπάτια να πας στο 8ο, στο 9ο σκαλοπάτι. Τα μεσαία τι γίνεται. Πρέπει να υπάρχει συνέχεια και εξέλιξη. Τώρα γίνεται και υπάρχει ένας συγκερασμός ανάμεσα στις παλιές ταινίες που κάναμε εκείνη με αρχή, μέση και τέλος, που είχε ιστορία και στις τεχνικές ανακαλύψεις των τελευταίων ετών και στις αισθητικές, ας πούμε, ανακαλύψεις των νεότερων ανθρώπων. Αν είχα πικραθεί μου λες τότε, βέβαια, στεναχωριόμουν. Αλλά όταν έκανα τον εφοπλιστή που λες, περίεργο που πήγαινα μου ανοίγαν την πόρτα. Με βλέπανε σαν ήμουνα ο Λεφτάς, ο Μεγιστάνας. Έτσι παραμυθιάζονται και ορισμένοι ηθοποιοί, παίζοντας ρόλους, έτσι, το κάνουν τον πλούσιο στο θέατρο και αισθάνονται και λίγο ότι είναι οι πλούσιοι, πάνε στα κέντρα, στα μπουζούκια, ξοδεύονται, κάνουν, δείχνουν, δεν σκέπτονται ότι κάποτε η εποχή της επιτυχίας τους θα περάσει. Αυτό είναι μια θητεία στην επιτυχία, δεν κρατάει εσαΐ, δεν κρατάει όλα τα χρόνια. Περνάει αυτό και πρέπει να κάνεις το κουμάντο σου, να βάλεις κάτι στην άκρη, να μην είσαι της ανάγκης. Γιατί μετά γίνονται τις ανάγκες και επειδή είναι πρόσωπα αναγνωρίσιμα, ένας ηθοποιός καημένος που είναι και ευαίσθητος και ψηλόφλουδος δεν μπορεί να πάει να πουλήσει παπούτσια. Όχι ότι είναι κακό να πουλάει παπούτσια, τον ξέρουν, ντρέπεται. Ντρέπεται να αλλάξει. Οπότε δεν μπορεί να βρει δουλειά στο επάγγελμά του, δεν μπορεί να βρει άλλη δουλειά, μαραζώνει και σιγά σιγά γίνεται της ανάγκης. Και τελευταία έχουμε δει πολλές τέτοιες περιπτώσεις. Και στο χώρο το δικό σας πάρα πολύ. Για το χώρο των ηθοποιών για το χώρο είναι πραγματικά... Ο άλλος πέφτει από τον μπαλκόνι και αυτοκτονεί, να πούμε. Στα νεανικά σας χρόνια, στα παιδικά σας χρόνια είχατε ινδάλματα. Ξέρω ότι ένα μεγάλο σας ίνδαλμα ήταν ο Μάνος Κατράκης. Θέλω πριν μιλήσουμε για τον Μάνο Κατράκη να πάμε να δούμε την ξεριζωμένη γενιά. Αποσπάσματα από την ταινία αυτή που παίξατε με τον Μάνο Κατράκη. Για πάμε να το δούμε. Με πήρα αέρας και βοριάς, δεν τρίξε ριζωμένο. Τι μου λες, Βασίλη? Πού έμαθες το μπουζούκι έτσι καλά? Ο Μπαρμπαμάθος από εδώ. Μπράβο, κύριε Μάθο. Τώρα και μια στιγμή θα ακούς. Τι του έμαθα γουαράγες. Κάτι λίγα στην αρχή. Αυτός το έχει μέσα το παιδί. Να δεις τι φτιάχνει. Έτσι, Μπράβο, παλικάρι. Και δεν μου λες, σε ποιανού το μαγαζί δουλεύει? Από τον έρωτα σου να παίρνω θάρρος. Ναι. Πού ήσουν τόσες μέρες, παιδί μου? Δεν ήταν σωστό αυτό που έκανες. Το τραγούδι, παιδί μου. Το τραγούδι και το μπουζούκι σε κάνανε αυτό. Φέρθηκα άσχημα, Μπαρμπαμάθο, το ξέρω. Φέρθηκα άσχημα σε όλους σας και περισσότερο στην Ανούλα. Είναι τόσο δύσκολο να πει κανείς πότε φαίνεται καλά και πότε άσχημα στη ζωή. Λοιπόν, μην κατακρίνεις τον εαυτό σου που έφυγε, Άννα. Κι όμως, Θεό,
Θεό, γιατί τόσα χρόνια δεν μπόρεσα να βρω μια άκρη για την αδερφή μου και τη μάνα μου. Ένα σημάδι. Γιατί λες παιδί σου εμένα και δεν λες αυτόν? Όχι, όχι. Εσύ είσαι ο γιος μου, Βασίλης. Είσαι ίδιος ο πατέρας σου όταν τον έχασα. Πόνος και καημός, πόνος και καημός, είναι τα πίκρα, τα ξένα κι ο ξερίζωμος. Μάνος Κατράκης, λοιπόν. Καλά, είσαστε μπαγάσιδες είσαστε. Έχετε βρει τα κουμπιά, τα σημεία που είναι συγκινητικά, που μιλάνε και για την ξενιτιά, που μιλάνε για τα βάσανα, μιλάνε. Να είστε καλά. Στα παιδιά και στο κοντρόλ που έχουν επιμεληθεί όλη τη δουλειά για σας και μας θύμισαν ξανά και αρχίσαμε και είδαμε τις ταινίες όλες. Ο Κατράκης που λες, ο Κατράκης ήταν το είδαλμά μου, ο αγαπημένος μου ηθοποιός από τότε που ήμουν μαθητής στη σχολή του Εθνικού Θεάτρου. Κατέβαινα στον Πειραιά, τότε έπαιζε εκείνο το κορίτσι με το κορδελάκι, με την Αλίκη τη Γεωργούλη. Κατέβαινα από το πρωί σε μια καστάνια, μου βάζε φαΐ η μάνα μου και μου δίνες ένα μαντίλι, το δέναμε και λίγο ψωμί και κατέβαινα και παρακολουθούσα τις πρόβες και μετά έτρωγα το μεσημέρι εκεί πίσω στα παρασκήνια του θεάτρου και ανέβαινα στην Αθήνα και πήγαινα στη δραματική σχολή. Και το ξέρω ο Κατράκης ότι τον αγαπώ πολύ, και μετά από χρόνια με πήρε στο θίασό του και παίξαμε ένα έργο του Μίκη του Θοδωράκη, το τραγούδι του νεκρού αδερφού, που αναφέρεται στην αδερφοσφαγή. Ο ένας να φάει τον άλλον, τα αδέρφια που σκοτώνονται χωρίς λόγο, να πούμε. Κάτι που είναι ίδιο των Ελλήνων και δεν μπορούμε να μονιάσουμε χρόνια τώρα. Λοιπόν, μετά στις περισσότερες ταινίες ήταν ο πατέρας μου ή ήταν ο πεθερός μου, ας πούμε, ο πατέρας της κοπέλας που αγαπούσα. Θυμάμαι τελευταία φορά που τον είδα στα Καμένα Βούρλα. Που ήταν άρρωστη η γυναίκα του, παίζατε σε μια ταινία και ήταν στενοχωρημένος στην Άπακτο είχαμε γυρίσει μια ταινία. Το Γιακουμί. Τη Σφραγίδα του Θεού. Α, όχι το Γιακουμί. Τη Σφραγίδα του Θεού είχαμε γυρίσει μαζί. Αυτό που είμαι... Όχι παιδί μου, αυτό που είμαστε καητσίδες, έχουμε καΐκια και κάνουμε μεταφορές. Και είναι ο κακός Ναι, δεν θέλει να σας δώσει την κόρη, έχετε μία έχθρα παλιά με την οικογένεια, με την Βασιλάκου, έχθρα ο πατέρας με... Ναι, είναι δύο σόγια που αντιμάχονται έτσι, που είναι... Έγχρωμη ταινία αυτή. Έγχρωμη ταινία. Είναι από τις τελευταίες ταινίες που είχα κάνει, τις χρωματιστές, τελευταία δηλαδή. Έφυγα από τον κινηματογράφο κάνοντας 4 έγχρωμες ταινίες, μέσα σε αυτές ήταν και η Σφραγίδα του Θεού. Εκεί λοιπόν είχε αρρωστήσει η σύντροφός του, η Λίντα Γιάλμα. Είχε αρρωστήσει και ήταν ξεκλετισμένο στο ένα τσιγάρο πάνω στο άλλο, κάπνιζε. Και όλοι ήμασταν από κοντά, δεν θέλαμε να του πούμε κάποια κουβέντα παραπάνω, μη στεναχωρηθεί, περιμέναμε πότε θα το περάσει να έρθει στο γύρισμα και έτσι. Και όμως το αναφέρω και μέσα στο βιβλίο, αυτός πέθανε και μετά από 20 χρόνια πέθανε η άλλη που ήταν άρρωστη, που είχε καρκίνο. Τη μοίρα του ανθρώπου δεν την ξέρει κανένας. Είναι πότε θα σωθεί το λάδι στο καντήλι σου. Εκεί στα Καμένα Βούρλα που τον συνάντησα, τα χάσα πια, γιατί εγώ που τον αγαπούσα τον ήξερα πώς είναι χτισμένος, πώς είναι δυνατός, πώς μιλάει με εκείνη την υπέροχη φωνή, τη βαθιά φωνή που είχε, πώς να σου πω, τον θαύμαζα και τον είδα πια πεσμένο πολύ. Τα μάτια του είχαν θολώσει, θα ρίξει, είχαν ξεβάψει. Κάτσαμε και είπαμε, θυμηθήκαμε τα διάφορα των ταινιών και λοιπά. Και επειδή στις ταινίες έκανε το γιο μου, έκανε τον πατέρα μου,
μια φορά μεταξύ σοβαρού και αστείου μου λέει έλα ρε να σε υιοθετήσω, παιδιά δεν είχε, έλα να σε υιοθετήσω. Του λέω άσε, έχω πατέρα, δεν πειράζει. Και σας είπε γιατί θα πάρετε τα χρέη μου. Και σας είπε. Σας συμπληρώνω κύριε Ξανθόπουλε. Όταν που λέτε, όταν είπα εγώ όχι δεν, άσε δεν θέλω, έχω αυτά. Μου λέει παλιομπαγκάσα, φοβάσαι να μην αναλάβεις τα χρέη μου. Γιατί ο Κατράκης μια ζωή έκανε δουλειές μεγάλες, με πολύ κόσμο. Δηλαδή μιλάμε όλο σε ανοιχτά θέατρα έξω, είχε 40 ηθοποιούς. Κοστούμια, πράγματα, μουσικές, φώτα πολλά. Και έμπαινε μέσα. Έμπαινε μέσα. Μια ζωή έμπαινε μέσα. Μα είναι δυνατόν να στοχεύεις στο 100% της πληρότητας του θεάτρου για να βγαίνεις. Σωστά. Κατάλαβες. Έρχονταν και μέρες που δεν ήταν γεμάτο και είχε πάντα προβλήματα, οικονομικά προβλήματα και όλο είχε το στομάχι του και τρώγε γαλέτες. Θέλω να μου πείτε, ο πατέρας σας πήγε στο βουνό. Ναι. Προτάσεις για να ασχοληθείτε με την πολιτική νομίζω ότι θα είχατε πάρα πολλές. Πώς δεν ασχοληθήκατε με την πολιτική ή να πάτε, αν ακολουθούσατε την πορεία του πατέρα, να μπείτε στο αριστερό κίνημα? Χρήστο, δεν κάνω εγώ για αυτά τα πράγματα. Γιατί το λέτε? Δεν κάνω. Όταν ενταχθείς κάπου σε μια ομάδα, σε ένα κίνημα, σε ένα κόμμα, πρέπει να δεχτείς και τα άσχημα που έχει η ομάδα σου, το κόμμα σου. Πρέπει να δεχτείς και τα άσχημα. Εγώ λοιπόν δεν ήθελα. Δηλαδή, άμα θα μίλαγα, θα έλεγα ότι αυτό είναι στραβό. Δεν κάνω λοιπόν για αυτή τη δουλειά. Δεν κάνω για αυτή τη δουλειά. Αυτή τη δουλειά κάνουν κάποιοι άλλοι. Είχα πάντα τόσες δουλειές. Δεν προλάβαινα τις δουλειές τις δικές μου. Εγώ σταμάτησα, πουλάκι μου, σταμάτησα να εμφανίζομαι και κλείστηκα στο κτήμα μέσα για να ζήσω λίγο με την οικογένειά μου. Τα τελευταία 20 χρόνια ταξίδευα σε όλο τον κόσμο. Έχω πάει 5 φορές στην Αυστραλία, 15 φορές στην Αμερική, όλη την Ευρώπη μέχρι απάνω τη Σουηδία. Πολύ έχω δουλέψει στη ζωή μου. Λοιπόν, και λέω δεν πάει μέχρι να πεθάνω, δηλαδή θα δουλεύω, να μείνω, να ζήσω τουλάχιστον, να παρακολουθήσω τα εγγόνια μου πώς μεγαλώνουν. Πόσα παιδιά, 4 παιδιά έχετε? 4 παιδιά έχω και 5 εγγόνια. Τώρα παρακολουθώ τα εγγόνια μου, είναι από τη φύση, είναι σοφά καμωμένα αυτά τα πράγματα. Έχει πάρει κανένας Όχι. Το ταλέντο, θέλει κάποιος, από τα εγγόνια? Ένας που έχει σπουδάσει οικονομικά και έχει κάνει και στο UCLA, στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας, έχει κάνει μεταπτυχιακό, οικονομικά έχει σπουδάσει, αυτός είχε ταλέντο για να γίνει ηθοποιός. Και δεν τον παροτρύνατε? Όχι, δεν του είπατε? Να το δεις, να μιμείται κάποιους και να κάνει κλπ. Μια οξυδέρκεια και μια ικανότητα να παριστάνει, να κάνει ανθρώπους, να κάνει φιγούρες καταπληκτικές. Να σας πω, σας έχει κάνει? Εμένα? Λέει τον παππού, σας έχει κάνει, πείτε μου. Όχι, εμένα με κάνει... Δεν τρέπετε? Εμένα με κάνει ο Μπουρνέλης, ο Γιάννης ο Μπουρνέλης με κάνει. Αλλά ξέρω εγώ, έτσι μιλάω ρε παιδί μου. Πολύ. Βέβαια μιλάω αργά, αλλά. Σήμερα σας έχει. Ο Μητσικώστας σας έχει. Δεν ξέρω, δεν έχω δει ποτέ να μιμείται ο Μητσικώστας. Ναι, παλιά λέγανε και βλέπω και στις ταινίες τώρα που παίζονται, μιλούσα πολύ με τη μύτη. Ένρινη φωνή. Ναι. Ένρινη φωνή μου ήταν, μιλούσα με τη μύτη. Έτσι που λες, τώρα. Ζω με την οικογένειά μου, με τα εγγόνια μου. Ξέρεις τι μεγάλη υπόθεση, έχω κάτι πιτσιρίκια. Τρέλα, τι να σου πω, έχω ένα μικρό και έχουμε ένα γάτο στο σπίτι. Ένα γάτο έχετε κύριε Ξανθόπουλε? Αυτός είναι εσωτερικός του σπιτιού μέσα, σπιτόγατος είναι. Οι άλλοι είναι για τα ποντίκια. Πόσα έχετε? Για τα ποντίκια έχω 11 γάτες. 11 γάτες, έχω 4 σκυλιά, κότες, πάπιες, χήνες, ένα κτήμα, καμιά 30 στρέμματα είναι το ενιαίο που έχουμε υπερβόλια. Κάνουμε το λάδι της χρονιάς μας. Φέτος στο διέπος είδατε? Ένα τόνο λάδι έκανε. Ένα τόνο. Το πουλάτε? Ένα τόνο πώς θα τον καταναλώσετε? Είσαστε πολλοί. 5 οικογένειες είμαστε. Μπας και στέλνετε και στο Λος Άντζελες. Εγώ 15 τόνους κρασί στα φύλλα δίνουμε στο συνεταιρισμό. Αλλά εκείνο που είναι καταπληκτικό είναι το περβόλι της ερυφίλης της γυναίκας μου. Ένα καταπληκτικό περβόλι που φτιάχνει απ' όλα, ό,τι ζαρζαβατικό θέλεις. Μιλάμε για ντομάτες, όχι αυτές τις πλαστικές ντομάτες που λέει... Λίπασμα δεν ρίχνετε? Τις βλέπεις ίδιες όλες και σκληρές, λες και είναι από νάιλον ότι είναι.
Καταπληκτικές. Κοπριά. Τώρα πριν έρθω εδώ μου λέει η γυναίκα μου, μην πάρεις το φορτηγό και πας στο στούντιο για τον Έζο. Και πας στο στούντιο, βρωμάει το αυτοκίνητο. Και πήρα το δικό της ένα κουρσάκι που έχει και ήρθα με εκείνον. Στο εξωτερικό στέλνετε καθόλου τίποτα λάδι στην Καλιφόρνια, στείλετε? Ο συμπέθερος τώρα που θα φύγει θα πάρει λίγο. Θα πάρει. Τώρα ίσως μας ακούνε από το Μοντέστο που είναι ο αδερφός του, μένει στο Μοντέστο, στην Καλιφόρνια. Ωραία. Τι θέλετε να πείτε για να δώσουμε και τα τηλέφωνα στην Αμερική για όσους θέλουν να μας καλέσουν? Να δώσουμε, παρακαλώ από το κοντρόλ, να δώσουμε τα τηλέφωνα που μπορούν να καλούν οι φίλοι από τις Ηνωμένες Πολιτείες στα γραφεία μας στη Νέα Υόρκη. Να το δούμε, το βλέπουμε το τηλέφωνο. Πολύ ωραία, το βλέπουμε το τηλέφωνο. Να δούμε και τα τηλέφωνα στον Καναδά. Χρήστο, άμα μπλέξαμε με τηλέφωνα και με επικοινωνίες, ξέρεις, εγώ έχω γυρίσει όλο τον Καναδά. Όχι η Μόντρεαλ, Τορόντο που πάνε. Δίπλα από το Οντέριο είναι η Μανιτόμπα. Έχω πάει στο Γουίνιπεκ. Παραδίπλα είναι το Σασκάτσουαν. Έχω πάει στην Ριτζάινα και στο Σάσκατον. Παραδίπλα είναι η Αλμπέρτα. Έχω πάει στο Κάλγκαρι, στο Έντμοντον. Παραδίπλα είναι την Μπρίτις Κολούμπια. Όλα σε μαγαζιά για να τραγουδήσετε. Και σε χολ. Σε διάφορες εκδηλώσεις, σε χορούς που κάνανε οι κοινότητες, οι εκκλησίες, οι αχέπανς. Μιλάμε χρόνια και πολύ τέτοιο πράγμα. Είπες προηγουμένως για τις ταινίες που έχω κάνει. Εγώ έχω κάνει 50 ταινίες. Λοιπόν, μια φορά ήμασταν στην Αλμπέρτα σε ένα μικρό μέρος που έχει ιαματικές πηγές. Εκεί λοιπόν μας πήγε ένας να δούμε το μέρος κλπ. Ένα Ινδιάνικο χωριό. Ο δήμαρχος ήταν Έλληνας. Τέλος πάντων, μας πήγανε στο αυτό να δούμε τις ιαματικές πηγές και στις πηγές εκεί πέρα ήταν ένας Αμερικανός ηθοποιός, ένας με 1000 παχιά που έπαιζε σε καουμπόικες ταινίες και με τη Τζέιν Φόντα είχε παίξει. Ο Λι Μάρβιν. Ο Λι Μάρβιν. Του λένε λοιπόν του λένε αυτός εδώ είναι Έλληνας ηθοποιός, του λένε, και έχει γυρίσει 50 ταινίες. Ρίλι, λέει αυτός, του έκανε εντύπωση. Ναι, λέει εσύ είσαι Τζον Γουέιν. Λέω η χώρα μας είναι μικρή, small John Wayne. Μικρός John Wayne, και άνθρωπος πολύ ωραίος ήταν και καταδεκτικός και λοιπά. Άλλη συμπεριφορά. Τα θυμάστε τα ονόματα σε όσους έχετε γυρίσει, φίλους που έχετε τώρα, δηλαδή θα μας βλέπουν στον Καναδά, σε ποιους θα θέλατε να δώσετε χαιρετίσματα? Στο Χρήστο τον Πλατή. Είχα ένα μάνατζερ από το Τορόντο, το Χάρη τον Γκιούσι, αλλά μου είπαν ότι δεν υπάρχει πια. Τα παιδιά του, ο Τζέφρις και ο Γιαννάκης, η Τζίτα. Είχατε περάσει, δεν θέλω να συγκινηθείτε κύριε Ξανθόπουλε, αλλά είχατε περάσει... Αυτός ήταν καταπληκτικός. Ο Χάρης ο Γκιούσις ήταν ο μεγαλύτερος πολιτής που έχω συναντήσει στη ζωή μου. Ήταν ικανός να σου πουλήσει ένα ζευγάρι παπούτσια και τα δύο αριστερά, το ένα 43 ο Λούμπερτον και το άλλο 40, και να φύγεις και ευχαριστημένος ότι έκανες μεγάλη επιτυχία. Καταπληκτικός τύπος ο Χάρης. Και άλλους φίλους, τι να σου πω, τα παιδιά του Βέσολ, του Βασιλακόπουλου στο Σικάγο, ο Μάικο Χιόνης, ο Κογιώνης, ο Φουντάλας, ο Βέρος, σε όλη την Ιφίλιο. Θα έχουν συγκινηθεί και που μας βλέπουν, γιατί τα ελληνικά σπίτια παρακολουθούν την εκπομπή, παρακολουθούν τους ορίζοντες. Θα έχουν συγκινηθεί όλοι αυτοί που σας βλέπουν σήμερα, να τους θυμάστε. Πάντως δεν αρνηθήκατε σε όλα τα ταξίδια αυτά που κάνατε σε διάφορες πόλεις της Αμερικής, του Καναδά, της Αυστραλίας, όταν σας έλεγα, ή και της Ελλάδας, σας έλεγαν πάμε στο σπίτι γιατί θέλει να σας δει η μάνα μου. Ναι. Αν οι ηθοποιοί δεν θα το έκαναν, Χρήστο, από τη ζωή τους χρόνο, να σου πω, και σηκωθήκατε και πήγατε. Διάβαζα στο βιβλίο ότι πήγατε στο νοσοκομείο εδώ στην Αθήνα, ήταν να δείτε τη μάνα ενός Όχι, τον πατέρα. Ναι, κοίταξε να δεις, εγώ ήμουνα μέσα στον κόσμο. Ζυμωμένος με τον κόσμο, ένα με τον κόσμο. Δεν καθόμουν στο ξενοδοχείο ή στο καμαρίνι του κέντρου που τραγουδούσα με ένα μπουκάλι ουίσκι δίπλα μου και με τίποτε φίλους και φίλες και έτσι. Μέσα στον κόσμο, ανάμεσα στον κόσμο, να καταλαβαίνεις πώς σκέπτεται, πώς ζει, τι κάνει. Γύριζα πάντα. Αφού είπες αυτό το περιστατικό, να σου αναφέρω, ένας καταπληκτικός φίλος,
στο Μόναχο. Είχε ένα μαγαζί εστιατόριο, μικρό μαγαζάκι, είχε γύρω, είχε κοτόπουλα, είχε αρνί ψητό, τέτοια πράγματα. Λοιπόν, αυτός ήταν φίλος καρδιακός από το θεολόγο της Θάσου. Ο Τάκης ο Βογιατζής. Λοιπόν, πολλές φορές πήγαινα όταν έκανα το τουρνέ στη Γερμανία, έκανα τριήμερα, δηλαδή ένα τριήμερο το άλλο, γιατί το τηλεφωνούσα και κάναμε δουλειά όποτε ήθελα, πρόθυμος πάντα. Μετά από χρόνια και αφού είχα σταματήσει πια να πηγαίνω, με παίρνει τηλέφωνο, χτυπάει το τηλέφωνό μου, λέω παρακαλώ, μου λέει ο κύριος Ξανθόπουλος, ναι, είμαι, λέει, ο Γιωργάκης ο Βογιατζής από το Μόναχο. Βρε πουλάκι μου, τι κάνεις? Ναι, λέει, κύριε Νίκο, θέλω να σε παρακαλέσω κάτι. Ο πατέρας μου από τα τηλέφωνα που είχε στον κατάλογο, στην ατζέντα του, είπε, διάλεξε το δικό σου τηλέφωνο να σου τηλεφωνήσουμε να πας να τον δεις. Να έρθεις να το δεις, είμαστε, λέει, εδώ στον Πειραιά, στο νοσοκομείο. Πήγα και τον είδα, τον βλέπω μια χαρά. Όταν όμως ακούω ότι το παιδί του ήρθε από τη Φλόριδα πια, γιατί ο Γιωργάκης είχε φύγει και είχε πάει στην Αμερική, ότι ήρθα από τη Φλόριδα, τότε αυτιάστηκα, τότε λέω κάτι σοβαρό πρέπει να έχει. Είδα και τη γυναίκα του Βογιατζή στεναχωρεμένη, μου λέει ο γιατρός, μου λέει, φίλος σας είναι ο κύριος Βογιατζής? Λέω ναι. Μου λέει, πριν έρθετε, όταν σκεφτείτε να ξαναδείτε, πάρτε τηλέφωνο πρώτα. Σε 3 μέρες πέθανε. Ενώ ήταν μια χαρά, νόμιζες ότι δεν έχει τίποτε. Και μου λέει, μια χειρισούλα θα κάνουμε και πώς έρχονται τα πράγματα. Θέλω σε αυτό το σημείο να πάμε να κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο, αγαπητοί μας φίλοι, εδώ θα είμαστε με τον κύριο Νίκο Ξανθόπουλο. Έχουμε και πολλά θέματα από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Έχουμε και ένα έτσι αποκλειστικό, πολύ όμορφο θέμα. Για πρώτη φορά ελληνικό κανάλι, το Μέγκα, και η εκπομπή μας βρέθηκε στις γιορτές στο Μίτσιγκαν. Βρέθηκε στον εορτασμό, στην παρέλαση, και θα παρακολουθήσουμε πλάνα. Ξέρω ότι όλο το Μίτσιγκαν είναι σήμερα στους δέκτες για να παρακολουθήσουν την παρέλαση από το ελληνικό κανάλι, από το Μέγκα και από τους ορίζοντες. Σε λίγο με τον κύριο Ξανθόπουλο εδώ δεν φεύγει κανένας, γιατί έχουμε να πούμε εκπληκτικά πράγματα. Ναι. Μάνα εσύ. Ο ίδιος, ποιος είναι? Κρίμα. Έλεγα πως τα καταλάβαινε στη φωνή μου. Τι κάνεις, Σοφία? Σε ζήτησα το πρωί στο τηλέφωνο, αλλά μου είπαν ότι ήσουν νυχτερινός για να διορθώσεις μια βλάβη. Παιδευόμουν μέχρι αυτή τη στιγμή. Και πού λες να πας τώρα? Πού αλλού, στο σπίτι μου για ύπνο. Σου έδωσα το τηλέφωνό μου, αλλά δεν με πήρες καμιά φορά. Θα ήθελα πολύ να σε έβαιρνα, αλλά θα ήταν κουτό. Γιατί, μάλλον, γιατί? Δεν μ' αρέσει να κάνω πραγματοποιητά όνειρα. Αυτή είναι η γειτονιά μου. Η γειτονιά μου που ξεκινάει κάθε πρωί για τον πόλεμο του ψωμιού. Εδώ πέρα η ελπίδα γεννιέται το πρωί και πεθαίνει το βράδυ, για να ξαναγεννηθεί πάλι την άλλη αυγή με την πρώτη ακτίνα του ήλιου. Εδώ μέσα ο άνθρωπος είναι πιο φτωχός, πιο γυμνός, πιο ταπεινός, αλλά και πιο άνθρωπος. Τι μου τα είδες όλα αυτά? Θέλεις να έρθεις από την άλλη πλευρά του ποταμού. Γι' αυτό πρέπει να μάθεις τι θα βρεις εκεί. Είσαι τρομαγμένη? Καθόλου. Ότι είναι όμορφο για σένα θα είναι και για μένα. Ότι αγαπάς εσύ θα το αγαπήσω κι εγώ. Σε ρωτώ πόσο θα παλέψεις ακόμα. Πόσο θα αντέξεις. Δεν σκύβεις το κεφάλι. Δεν βλέπεις πως είναι πιο δυνατή από σένα. Σταμάτα, μητερά. Δεν είναι πιο δυνατή από μένα. Σου το είπα κι άλλοτε. Κι ούτε πρόκειται να σκύψω κεφάλι σε κανένα, για κανένα λόγο. Κι άλλωστε δεν έχω τίποτε, σου είπα. Χτύπησα μόνος μου. Δεν χτύπησες μόνος σου. Σε χτύπησαν. Η καρδιά της μάνας δεν γελιέται ποτέ. Μάνο! Μάνο, μέσα είσαι! Έλα έξω! Παιδιά! Ακούστε με! Το παιδί
θύμωσε. Κοιμάται λέει νωρίς. Έλα να χορέψουμε. Ξέρεις σέικ ή μόνο μπουζούκια? Σοφία, τρελάθηκες. Σου φαίνομαι τρελή. Κάτι χειρότερο. Για να ακούσω. Πρόστιχη. 2 μήνες τώρα μου πουλάς όνειρα και πράσινα άλογα. Με έχεις ταράξει στους όρκους και στην αγάπη. Και τώρα μου μαζεύεσαι μεθυσμένη έξω από το σπίτι μου με ένα πουλούκι τετιμπόιδες. Με έκανες και αναστάτωσα τη ζωή μου. Κάθε βράδυ χτυπιέμαι για σένα με ένα μάτσο πληρωμένους αλήτες. Μάνο. Μάνο. Φύγε, φύγε, χάσωσαι νωρίς. Δεν θέλω να σε ξαναδώ. Για μένα πέθανες πια. Κατέβα κάτω στο τρελάκες. Κατέβα κάτω είπα. Μείνετε όλοι κάτω. Μην ανέβει κανείς γιατί πέφτω. Μάνο. Μάνο, κατέβα από εκεί σε παρακαλώ. Μάνο. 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 Στόικα. Στόικα. Σταμάτα εκεί που είσαι, Σαριόγλου. Σταμάτα, ακούς. Δεν λογαριάζω το τομάρι μου αυτή τη στιγμή. Αν κάνει κανένα σας πως ανεβαίνει, αμολάω τα χέρια μου και πέφτω. Κατέβα κάτω. Δεν έχεις το δικαίωμα να κάνεις αυτό που σκέφτεσαι να κάνεις. Στο ζητάνε η μάνα σου και η Σοφία. Σου το ζητάω κι εγώ. Αυτοί μ' αγαπάνε, εσύ γιατί? Μήπως ανακάλυψες ξαφνικά ότι είσαι άνθρωπος? Ανακάλυψα κάτι άλλο, Μάνο. Τι πράγμα? Είμαι πατέρας σου. Τι? Ναι, γέ μου. Είμαι ο πατέρας σου. Μάνο μου, δόξα σοι ο Θεός. Σας βλέπω να συγκινήσετε πάρα πολύ. Ξέρω ότι δεν βλέπετε τις ταινίες όταν τις παίζουν τα κανάλια. Να σου πω κάτι. Ταινίες φορτισμένες, ταινίες γεμάτες γεγονότα. Γεμάτες γεγονότα. Βέβαια μπορεί κάποιος να πει ότι υπερβολικά είναι. Αλλά στην Ελλάδα ζεις. Η Ελλάδα είναι η χώρα των υπερβολών. Ύστερα η ζωή φτιάχνει τα καλύτερα σενάρια. Φτιάχνει τα καλύτερα, ο καλύτερος συγγραφέας είναι. Συμβαίνουν στη ζωή πράγματα που άμα τα δείξεις στο σινεμά θα πούνε άντε ρε, γίνεται αυτό το πράγμα. Και όμως γίνεται. Σε αυτή την ταινία να σου πω κάτι τώρα που δεν το ξέρεις και οι φίλοι που μας βλέπουν δεν θα το ξέρουν. Σε αυτή την ταινία χορεύω ένα τραγούδι που μετά από 15 χρόνια το έκανε σουξέ ο Καζατζίδης. Ποιο τραγούδι είναι? Θα σου δώσω μια ανασπάσεις άκρηκος με γυάλινες. Πείτε το λίγο σας παρακαλώ. Και θα φτιάξω μια καινούρια κοινωνία είναι. Θα φτιάξω φίλο αλήθινο, το φίλο να πονάει, τα βάσανα και οι καημοί να λείψουνε απ' τη ζωή κι όμορφη να κυλάει. Θα σου δώσω μια να σπάσεις, άχρεκος με γυάλινε, και θα φτιάξω μια καινούρια κοινωνία είναι. Δεν το τραγουδάω στην ταινία εγώ, το χορεύω στην ταινία. Το τραγουδούσε ένας Νικολαίδης. Όχι ο Νικολαίδης ο γνωστός που ήταν στην Αμερική, ένας άλλος Νικολαίδης, παλιός τραγουδιστής, ο οποίος δεν έκανε μεγάλη καριέρα και τον οποίο συνάντησα μια φορά στο Καρύδιο σε ένα κέντρο στη Λάρισα. Και επειδή ήξερα την ιστορία του τραγουδιού, του είπα να μου το τραγουδήσει εκείνο το βράδυ και σπάσαν όλο το μαγαζί. Τραγούδια που νομίζω και σήμερα μιλάνε στις καρδιές. Αυτό το τραγούδι του Καζατζίδη. Το λέγατε και εσείς στα μαγαζιά. Χρήστο, όπως λέμε, βέβαια το λέγα το τραγούδι αυτό. Όπως λέμε, οι ταινίες ήταν φορτισμένες και γεμάτες και τα τραγούδια ήταν γεμάτα νοήματα. Υπάρχουν τραγούδια που σε μαγεύουνε. Ο Άκης ο Πάνο έχει γράψει κάτι τέτοια καταπληκτικά τραγούδια. Η ζωή μου όλη, ναι, είναι μια ευθύνη, όλα μου τα παίρνει, τίποτα δεν δίνει. Η ζωή μου όλη είναι ένα καμίνι που έχω πέσει μέσα και με σιγοψύνει. Η ζωή μου όλη μια ανοησία, η μοναδική μου η περιουσία. Η ζωή μου όλη είναι ένα τσιγάρο που δεν το γουστάρω και όμως το φουμάρω. Καταπληκτικά πράγματα. Και ο Καλδάρας που είπες. Με τον Καλδάρα ήσασταν και
Φίλοι, βέβαια. μεγάλη φιλία. Τη ζωή μου την άλλαξε μια ταινία που λεγόταν «Αγάπησα και πόνεσα» και στην οποία ταινία τραγουδούσα τραγούδια του Απόστολου του Καλδάρα. Εκεί βέβαια ήταν και η μεγάλη επιτυχία το Πετραδάκι που πρέπει να δεν ήταν σε αυτή την ταινία. Όχι, το «Αγάπησα και πόνεσα» έλεγε αυτό το τραγούδι που λέει «Στη ζωή ποτέ μου δεν μετάνιωσα που πολύ σ' αγάπησα και πόνεσα γιατί στην καρδιά μου πρώτη μου φορά μου τέτοια αγάπη ένιωσα. Τώρα που κρατώ εσένα αγκαλιά της αγάπης μου το περιβόλι γέμισε λουλούδια, γέμισε πουλιά και με ζήλια το κοιτάζουν όλοι». Μια σειρά τραγούδια. Με τον Καλδάρα έκανα το Πετραδάκι, όπως είπες, έκανα το Ρίχτε στο γυαλί φαρμάκι, δεν σε κρίνω που δεν μ' αγαπάς. Το άλλο που λέει «Απ' του σπιτιού σου τα σκαλοπάτια δεν θα περάσω άλλη φορά αφού αμαρτήσανε τα δυο σου μάτια και άλλον κοιτάξανε ερωτικά». Να θυμηθούμε, ποιο σας άρεσε περισσότερο από αυτά, ποιο σας ζητούσαν και τραγουδούσατε, ποιο θέλετε, έτσι να λίγο σιγοτραγουδήσουμε το... Άκου να δεις, στον Καναδά ήταν ένας, μπορεί να υπάρχει ακόμη, ο Μαραγκός που είχε ραδιόφωνο, είχε ραδιοφωνικό σταθμό. Πήγα μια φορά που πήγα στο Τορόντο, μου λέει «Ρε εσύ, ένα τραγούδι, ξέρεις τι λεφτά έχω βγάλει από αυτό το τραγούδι?» Έκανε? Το έβαζε στην εκπομπή του. Και του στέλνανε κάτι λεφτά, κάτι δολάρια να το παίξει το τραγούδι, αφιερωμένο, ξέρω εγώ. Πατέρα μου, με γέλασες. Πατέρα μου, με γέλασες, δεν μου πες την αλήθεια ότι δεν είναι ζωή όπως τα παραμύθια, που είναι τα παλάτια, που είναι τα χρυσάφια. Στη ζωή μου βλέπω μόνο αγκάθια. Ύστερα ένα άλλο, το παιδί μου, που το έχω γράψει εγώ, θάλασσα, μαύρη θάλασσα, που μου έχεις φάει τη ζωή μου, καταραμένη μάγισσα, δεν φτάνει εγώ τι τράβηξα, μου άρπαξες και το παιδί μου. Του Μανισαλή με τα τραγούδια, ένα που λέει «Χίλιες ξενιτίες δεν κάνουν μια πατρίδα». Αυτό το τραγούδι στην Ιρεμβέργη 4 φορές το άρχισα να το πω και δεν μπορούσα να το πω. Από τον κόσμο. Ο κόσμος κάτω. Και ήταν φρέσκοι, μόλις είχαν πάει στη Γερμανία και είχαν αφήσει τα παιδιά τους εδώ στην Ελλάδα. Εγώ πριν είχα κάνει με θείασο τουρνέ σε όλη την Ελλάδα και έβλεπα έρημα τα χωριά, έρημα να βλέπεις... Ειδικά η Μακεδονία και η Θράκη. Πουλάκι μου, να βλέπεις τα παράθυρα σταυρωτά, σανίδια και καρφωμένα τα παράθυρα, να βλέπεις χορταριασμένες τα σκαλιά, οι πόρτες, να πούμε, να τρελαίνεσαι. Επιχείρησα να το πω 1, 2, 3, 4 φορές, δεν μπόρεσα να το πω. Την 4η φορά είχανε και η μουσική. Δεν μπορούσα αρχή μουσική να παίξω. Και μάλιστα οπότε είπατε... το γύρισα, με έλεγα όχι, μη με παρατάσω, βάλαμε ένα ευχάριστο τραγούδι έτσι να ξεδώσουν και αυτοί να ηρεμήσουμε. Και ξέρω τι λέγατε, τους είπατε και όλους θα συμπληρώσω εγώ, τους είπατε ότι βρε τι έχετε, δίπλα είναι τα σπίτια, πόσες ώρες είναι δίπλα από την... Το διάβασες λοιπόν το βιβλίο. Το διάβασα το βιβλίο. Γιατί θα σας πω κάτι, κυρίες και κύριοι. Μίλησα με τον κύριο Ξανθόπουλο πριν 2 εβδομάδες. Μου λέει το βιβλίο το έχω, όταν κυκλοφόρησε πήρα το βιβλίο. Και του είχα ρίξει μια ματιά, δεν το είχα ολοκληρώσει. Μου λέει ο κύριος Ξανθόπουλος, το έχεις διαβάσει το βιβλίο? Λέω, και σας είπα ότι λίγο έχω διαβάσει. Ναι. Και μου λέει ο κύριος, μα από τους δημοσιογράφους που κάνουμε συνεντεύξεις δεν διαβάζει κανένας, πώς θα κάνουμε συνέντευξη? Ναι. Και είχατε απόλυτο δίκιο. Μα κοίταξε να δεις, τα παιδιά, οι δημοσιογράφοι, όταν για να βγάλει το ψωμί της οικογένειάς του, δουλεύει σε 3-4 δουλειές. Στο κανάλι, στο ραδιόφωνο, στην εφημερίδα, στο περιοδικό. Δεν προλάβει. Μου λέει, κύριε Νίκο, δεν προλαβαίνω. Τι να. Του λέω, πώς θα μου πάρει συνέντευξη για το βιβλίο, χωρίς να το έχεις διαβάσει το βιβλίο, να δεις τι είναι. Γιατί, συγγνώμη που το λέω και μόνος μου, το βιβλίο έχει ουσία. Είναι όχι μόνο η διαδρομή δική μου, 6-7 δεκαετίες, που είμαι 72 χρονών, 73 τώρα περπατάω. Είναι και η διαδρομή της χώρας μας και της κοινωνίας μας όλα αυτά τα χρόνια. Με πληροφορίες, με ειδήσεις, με ντοκουμέντα μέσα. Κατάλαβες. Θέλω σε αυτό το σημείο να δώσουμε και την ηλεκτρονική διεύθυνση για εσάς που μας βλέπετε, αγαπητοί μας φίλοι, από τον Καναδά, από την Αμερική, από την Αυστραλία, για να πάρετε πληροφορίες που θέλετε να βρείτε αυτό το βιβλίο. Επειδή δεν υπάρχει δίκτυο, ελληνικό δίκτυο στις Ηνωμένες Πολιτείες για να πουλάνε το βιβλίο, δεν ξέρω αν τα λέω καλά, κύριε Ξανθόπουλε, να δώσουμε την ηλεκτρονική διεύθυνση των εκδόσεων Άγκυρα, να παίρνετε πληροφορίες για το πού θα βρείτε το βιβλίο. Νομίζω ότι ωραία βλέπουμε, www.agira.gr. Διεύθυνση
ηλεκτρονική διεύθυνση και θέλω να... Αλλά έβλεπες τώρα μέχρι και το monitor εκεί και διάβαζες www. Είναι άγκυρα.gr. Στο Μίτσιγκαν έχετε πάει? Πώς δεν έχω πάει? Σε ποιες πόλεις? Έχω τραγουδήσει στο Detroit και από την άλλη μεριά και κάτω που περνάς κάτω από τη γέφυρα στο Windsor που είναι στον Καναδά, αλλά έρχονται και από το Detroit. Έχω τραγουδήσει και σε κάτι μικρότερα μέρη, Υψηλάντη το λένε ένα, Τζενίβα Λέικ το λένε, στο Τουλούθ. Το Τουλούθ που είναι? Το Τουλούθ είναι λιμάνι πάνω στο ποτάμι και εκεί μάλιστα είχανε, στο Τουλούθ ήτανε, στο Τολίντο, εκεί βρήκα και κάτι μεγάλες γυναίκες που δεν μιλάγανε ελληνικά. Είχαν έρθει από τη μικρασιάτικη καταστροφή, τους είχε μαζέψει το αμερικάνικο ορφανοτροφείο και τους έφερε στην Αμερική. Και λέγανε οι γυναίκες, είμαστε λέει Ελληνίδες, I'm Pondian. Αλλά δεν ξέρανε όχι ποντιακά, ούτε ελληνικά δεν ξέρανε να μιλήσουν. Και δίπλα από το Μίσιγκαν, στο Οχάιο, έχω πάει στο Ελίρια, στο Κέντον, στο Άκρον, στο Κλίβελαντ, στο Youngstown. Τα έχω τρυπήσει όλα. Μου αρέσει όμως τα θυμάστε όλα και ονόματα, κύριε Ξανθόπουλε. Βλέπουν οι φίλοι τηλεθεατές κάποιοι... εδώ βλέπουμε μία φωτογραφία, δεν ξέρω, στο monitor. Βλέπουμε τον Ορέστη Μακρύ, Ζητιάνος μιας αγάπης από την ταινία και δίπλα το Φέρμα. Το Φέρμα. Από το Ζητιάνο επίσης μιας αγάπης. Ναι. Εδώ μία φωτογραφία, είχατε παίξει πάρα πολλές ταινίες και με τον Ζερβό που τον είχατε και δάσκαλο στο Εθνικό. Ναι, ο Ζερβός πάντα έκανε το θείο, ξέρεις. Ο Ζερβός ήταν καταπληκτικός ηθοποιός. Καταπληκτικός ηθοποιός. Έπαιζε στον Άμλετ μαζί με τον Μινωτή. Ο Μινωτής έπαιζε τον Άμλετ και ο Ζερβός έπαιζε ένα μικρό ρόλο. Και στο τέλος έφευγες από την παράσταση και σου έμενε ο Ζερβός. Πόσο γραφικός ήταν και πόσο... Θέλω άμεσος. Πριν, γιατί είπαμε για το Μίτσιγκαν, γιατί θα πάμε να δούμε την παρέλαση, αλλά θέλω... Τραγούδισα και σε ένα θέατρο στο Detroit. Στο Detroit? Δεν θυμάμαι το θέατρο. Έφυγα από το Σικάγο και έκανα την παράσταση, παράσταση μιας τουρνέ που το ξεκίνησα από το Detroit. Βλέπουν οι φίλοι τηλεθεατές, νομίζω ότι την είδαν, δεν παρακολουθώ πολύ συχνά στο monitor, τι δείχνει ο κύριος Απειρανθήτης. Εδώ είστε στο πάλκο, γιατί είναι ένας άλλος μεγάλος τομέας της πορείας σας, είναι το τραγούδι. Βλέπουμε εδώ να είστε με τον Μιχάλη Μενιδιάτη, που βέβαια τραγούδισε μετά το Πετραδάκι και όλα αυτά. Σε δίσκο τα έβγαζε πρώτα ο Μιχάλης. Είχατε συμφωνία με την εταιρεία Κοίταξε, ο Καλδάρας είχε συμβόλαιο με την Κολούμπια και έπρεπε να τα κυκλοφορήσει πρώτα η Κολούμπια σε δίσκους. Παίρνανε έτοιμο όμως το φαγητό, γιατί το είχατε κάνει επιτυχία εσείς. Τα είχαμε έτοιμα το καλοκαίρι που γυρίζαμε τις ταινίες, τα βάζαμε στις ταινίες και είχαμε και το δίσκο έτοιμο. Μόλις κυκλοφορούσε μια εταιρεία, κυκλοφορούσε και η άλλη. Και μιλάμε, συγγνώμη Χρήστο, μιλάμε για εκατοσταριές χιλιάδες δίσκους. Χαμός γινόταν. Τώρα τις προάλλες μου δώσανε, επειδή το βιβλίο είναι best seller στην Ελλάδα, και συγγνώμη που το λέω. Όχι, δεν πειράζει, θα το προλαβαίνετε, κύριε Ξανθόπουλε. Είναι best seller, πούλησε 25.000. Όταν πουλήσει 20.000 δίσκους, παίρνεις χρυσό δίσκο. Με φώναξε εταιρεία λοιπόν να μου δώσει χρυσό δίσκο. Η Universal, γιατί πρέπει να πούμε, κυρίες και κύριοι, ότι κυκλοφορεί ένα πολύ ωραίο εκπληκτικό, είναι σαν ένα αφιέρωμα, ένα διπλό CD. Άκου να δει, μην πας εκεί. Λοιπόν, λέω ρε παιδιά, θα μου δώσετε χρυσό δίσκο με 20.000. Εγώ έχω πουλήσει 100.000. Μου λέει, κύριε Ξανθόπουλε, με 20.000 παίρνεις χρυσό δίσκο. Εντάξει. Κάνανε ήρθανε όλες οι κάμερες, τα κανάλια, όλα κλπ. Και μου δώσαν το χρυσό δίσκο και ετοιμάσανε ένα διπλό CD, αυτό που ήθελες να πεις εσύ, με 45 τραγούδια από τις ταινίες που είχε και αυτά της ξεριζωμένης γενιάς και της Οδύσσειας του ξεριζωμένου και διάφορα τέτοια τραγούδια που είχαμε κάνει εκείνη την εποχή, που είναι καλά ηχογραφημένα τραγούδια. Έχει γίνει πώς το λένε τώρα στην ορολογία. Δεν ξέρω τι κάνανε. Έχει γίνει επαναηχογράφηση. Επανηχογράφηση όχι, αλλά τα φτιάξανε, τα περιποιηθήκαν, τα κάνανε πολύ ωραία τα τραγούδια. Αφού λέω ρε παιδάκι μου, εγώ τραγουδάω εδώ πέρα. Τόσο όμορφα. Τα μιξάρανε. Από ό,τι μου λένε οι τεχνικοί από το κοντρόλ, ο κύριος Απειρανθήτης και τα παιδιά όλους στο κοντρόλ. Τώρα, σε λίγο, αφού θα πάμε στο Detroit, θα πάμε στο Μίτσιγκαν, θα μιλήσουμε
για την Μάρθα Βούρτση, γιατί πολλοί κόσμος νόμιζε, ενδεχομένως να νομίζει και τώρα, ότι είναι η σύζυγος, ότι ήταν η σύζυγός σας η Μάρθα Βούρτση, γιατί σας είχαν δει σε πολλές ταινίες που ήταν η γυναίκα σας. Αγαπητοί μας φίλοι, έχουμε πολύ μεγάλη χαρά και τιμή, διότι στο Detroit ήμασταν το πρώτο κανάλι, το Μέγκα, που βρέθηκε εκεί και όχι ζήσαν οι άνθρωποι μας εκεί σκηνές πραγματικά αγάπης. Από εσάς που πήρατε μέρος στην παρέλαση για την απελευθέρωση της 25ης Μαρτίου. Εκεί λοιπόν ήταν η καμερά μας. Πάμε να δούμε και να στείλουμε, κύριε Ξανθόπουλε, την αγάπη μας σε όλους αυτούς τους Έλληνες που ζουν εκεί στο Μίτσιγκαν. Πάμε να δούμε το βίντεο. Να στείλουμε πραγματικά την αγάπη μας εκεί στο Detroit και σε όλους τους φίλους στο Μίτσιγκαν, εκεί όσοι μας παρακολουθούν και ξέρουμε ότι μας παρακολουθείτε όλοι στα σπίτια σας. Είναι πολύ συγκινητικό, κύριε Ξανθόπουλε. Δεν είχε πάει ελληνική τηλεόραση. Να σε καλά που πηγαίνει η εκπομπή σας εκεί και τα δείχνετε αυτά τα πράγματα και που παίρνεις εδώ ανθρώπους που κάποτε κάναν μια καριέρα στην Ελλάδα και έχουν επαφή και έχουν σχέση με τον κόσμο της ξενιτιάς και τα δείχνεις. Μεγάλη υπόθεση. Να δώσουμε συγχαρητήρια στους ανθρώπους που εργάζονται εκεί στις ΗΠΑ και τρέχουν σε όλα τα σημεία γιατί είναι μεγάλη η Αμερική. Εσείς την έχετε γυρίσει και ο δικός την έχετε γυρίσει, κύριε Ξανθόπουλε. Γιατί είναι μεγάλη και έτρεξαν από τη Νέα Υόρκη στο Detroit, που να πούμε και το Detroit ήταν, από εκεί έβγαιναν αυτές οι πριγκίπισσες στα αυτοκίνητα από την αυτοκινητομηχανία. Αυτές οι πριγκίπισσες που κυκλοφορούσαν τις δεκαετίες του 70. Καταπληκτικά αυτοκίνητα, τεράστια, ωραία. Τι ήθελα να πω, εκεί το κέντρο το είχαν, δεν θυμάμαι πώς το λέγανε το κέντρο που τραγουδήσαμε, το είχαν κάτι παιδιά από την Μεσσηνία κάτω από τη Φινικούντα. Χαμός, πολύ όμορφα περνάγαμε. Και σου είπα ότι μια τουρνέ την ήξε με το Holiday in Greece. Είχαμε ένα γκρουπ που πηγαίναμε σε διάφορα μέρη και σε ενορίες, σε σωματεία, αθλητικά σωματεία, διοργανώνανε ελληνικές κοινότητες, διοργανώνανε φεστιβάλ, διάφορα φεστιβάλ. Φοβερά φεστιβάλ που τα παρουσιάζουν πάρα πολύ. Μέχρι τη Φλόριδα και πέρα στο Midwest, σε διάφορα states πηγαίναμε, στο Denver, στην Οκλαχώμα, στο Τέξας, στην Αριζόνα. Γερουσιαστής θα είχατε βγει, κύριε Ξανθόπουλε, από όλους τους Έλληνες στην Αμερική. Γερουσιαστές και βουλευτές και δημάρχους έχει η Φλόριδα. Ο Μπιλιράκης, Μάικ Μπιλιράκης, πώς λέγεται εκεί πέρα. Έχω περάσει καταπληκτικά στο Tarpon Springs. Πολύ ωραία. Μια φορά στην Γερμανία συνάντησα κάποιον, ήταν κάτι Αμερικάνοι, κάτι παιδιά Αμερικάνοι σε ένα καστέτο γερμανικό. Και τους άκουσα που μιλάγανε, λέω τι είναι αυτοί, μου λένε στρατιώτες Αμερικάνοι, είναι με πολιτικά τώρα. Λέω μπορώ να τους μιλήσω, λέμε, του λέω where are you from, ξέρω κάτι λίγα τσατραπάτρα που ξέρω. Μου λέει νόμιζε αυτός ότι δεν θα ξέρω το, μου λέει από τη Φλόριδα είμαι. Του λέω τι πόλη, ποιο μέρος, μου λέει Fort Lauderdale. Του λέω I have been there. Τρελάθηκε, είχες πάει. Στο χωριό μου έχεις πάει. Θέλω να μείνουμε στο Detroit και θα πάμε, γιατί η κάμερα της εκπομπής πήγε σε μια εκπληκτική εκδήλωση, μια βραδιά που διοργάνωσε ο ιδρυτής, ο καρδιολόγος και πρόεδρος του Ιδρύματος για τη διδασκαλία του νεοελληνικού πολιτισμού στο Πανεπιστήμιο του Μίτσιγκαν, ο κύριος Δημήτρης Πάλας. Πάμε να δούμε τι έγινε σε αυτή την πολύ όμορφη βραδιά και να δώσουμε συγχαρητήρια σε όλους τους ανθρώπους του Ιδρύματος και στον κύριο Πάλα επίσης. Πραγματικά, αγαπητοί μας φίλοι, να δώσουμε, κύριε Ξανθόπουλε, συγχαρητήρια για αυτό το πολύ σημαντικό έργο, για τη διατήρηση της ελληνικής γλώσσας, της ελληνικής κουλτούρας, της φιλοσοφίας, να διαδοθεί σε όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου. Να μπορούν, όχι Ελληνάκια μόνο, παιδιά Ελλήνων, να μάθουν για την κουλτούρα την ελληνική, αλλά να μπορούν να δηλώνουν στα πανεπιστήμια και παιδιά, είτε είναι από την Αμερική, είτε είναι από την χωρών σε πάρα πολλές χώρες υπάρχει έδρα της ελληνικής φιλολογίας και είναι μεγάλη υπόθεση. Μεγάλη υπόθεση, γιατί η ελληνική γλώσσα είναι πολύ σημαντική γλώσσα. Εμείς τη ζούμε καθημερινά και δεν τη μετράμε όσο πρέπει. Λέω καμιά φορά σε ένα ξένο,
λέει Νικ, του λέω Νικόλαος λέγομαι. Ξέρεις τι σημαίνει Νικόλαος? Νικάει ο λαός. Ο λαός, ακριβώς. Νικόλαος. Ο άλλος λέγεται Νικηφόρος. Ξέρεις τι σημαίνει Νικηφόρος? Φέρνει τη νίκη. Ο άλλος λέγεται Θεόφιλος. Είναι φίλος του Θεού. Όμως δυστυχώς, γιατί τα πανεπιστήμια στο εξωτερικό είναι ιδιωτικά και πρέπει να χρηματοδοτούνται. Και το ελληνικό κράτος δεν μπορεί να χρηματοδοτήσει έδρες σε όλα τα πανεπιστήμια. Βέβαια εκεί παίζει ρόλο η ιδιωτική πρωτοβουλία και βλέπουμε ότι υπάρχουν έδρες, έχουν χρηματοδοτήσει πολύ σημαντικοί Έλληνες, έχουν χρηματοδοτήσει να γίνονται έδρες στα πανεπιστήμια, όπως στο Στάνφορντ, το μεγάλο αυτό πανεπιστήμιο, στο Χάρβαρντ. Οι ιδιώτες έχουν χρηματοδοτήσει τις έδρες αυτές για να μαθαίνουν, όπως είπαμε, τα Ελληνόπουλα, αλλά και όχι μόνο. Το σημαντικό είναι ότι μαθαίνουν και οι ξένοι την φιλοσοφία, την κουλτούρα, την ελληνική. Να μιλήσουμε λίγο. Έχω μια φωτογραφία μέσα στο βιβλίο. Θέλω να τη δούμε και να μου πείτε ποιος είναι αυτός ο κύριος. Κύριε Πυραντίτη, να έχουμε το πλάνο εδώ. Λέγεται Πιτ. Είναι από τα Τσιπιανά. Τα Τσιπιανά είναι στην Αρκαδία. Ναι, ποιος είναι αυτός ο Πιτ από τα Τσιπιανά Αρκαδία? Ο φίλος μου ο Παναγιώτης ο Κογιώνης. Σε ποια πόλη βρισκόμαστε? Στο Σικάγο. Στη Holster Street, εκεί στο downtown που ήταν δίπλα, ήταν το κέντρο που τραγουδούσαμε, το Grecian Garden, τώρα είναι το Πανεπιστήμιο του Σικάγο εκεί. Στην σειρά εκεί πέρα είναι τα ελληνικά εστιατόρια, το Diana του Πίτα, του Κογιώνη το κέντρο, του Κογιώνη το εστιατόριο, το Πάρθενον, ο Ροδίτης, τα Greek Islands. Εδώ βλέπουμε κι άλλο ένα από το Σικάγο. Μιλάμε πολλά ελληνικά μαγαζιά. Το κέντρο του Σικάγο, όλο μαγαζιά που τα είχαν αρκάδες. Μιλάμε για εκατομμύρια δολάρια. Δυνατά μαγαζιά, μεγάλες επιχειρήσεις. Λέτε ότι έγινε η έδρα σας στο Σικάγο, από ό,τι διαβάζω. Ναι, όταν πήγαινα στην Αμερική από το Σικάγο ξεκινούσα πάντα. Εκτός από το Grecian Garden είχα πάει στο Olympic Flame, μετά και σε διάφορα άλλα κέντρα που είχαν δημιουργηθεί, στο Greek Village που το είχε άλλος φίλος, ο George Mitchell, που μου έκανε και ένα χουνέρι μια φορά, με άργησε να πάω στο αεροδρόμιο. Άρχισα να πάω στο αεροδρόμιο και έχασα την πτήση. Γιατί δεν σας το είχε κάνει? Όχι, ήταν ένας... έχεις time να το οδηγηθώ αυτό το πράγμα? Έχουμε, για να το... Λοιπόν, να ακούσετε και να τρελαθείτε. Τραγουδούσα στο Greek Village, τέλειωσα, θα πήγαινα την άλλη μέρα στο Τορόντο, το στυλ που είχα εγώ σε 2 κινηματογράφους κλπ. Να φύγω, να πάω εκεί πέρα την Κυριακή. Ο Μίτσελ, ο οποίος ήταν ένας φαγάς και χοντρός πάντα, όταν τον σκέφτομαι, ότι είναι μπροστά σε ένα τραπέζι με ένα μεγάλη πιατέλα, μια ψαρούκλα να τρώει και πάντα λέρωνε και τη γραβάτα, τη λάδωνε τη γραβάτα ο Τζορτζ Μίτσελ. Το όνομα ακούγεται περίεργο, αλλά ήταν Σαμιώτης, από τη Σάμο ήταν. Πολλά ονόματα στις αρχές των Ελλήνων, επειδή φοβόντουσαν, τα έκοβαν και τα άλλαζαν. Γι' αυτό παρακολουθούμε και σήμερα. Λοιπόν, ξεκινήσαμε να φύγουμε, μου λέει να πάρουμε πρωινό. Του λέω πήραμε, να πάρω κι εγώ πρωινό. Πάμε να μην αργήσουμε. Στον δρόμο, όπως πηγαίναμε, σταμάτησε να μπούμε σε ένα μαγαζί. Λέει, να πάμε εδώ σε ένα μεγάλο ελληνικό εστιατόριο να δούμε. Δεν ήρθαν να σ' ακούσουν. Γιατί δεν ήρθαν? Τέλος πάντων, ταλαιπωρηθήκαμε μέχρι να φτάσουμε στο αεροδρόμιο. Τρελαθήκαμε να φτάσουμε στο αεροδρόμιο. Και βλέπουμε όταν φτάσαμε εκεί μια ουρά τεράστια. Μια τεράστια ουρά. Τώρα τι θα κάνουμε? Του λέω, δεν υπάρχει κανένα να φύγουμε εξπρές? Όχι, λέει, γιατί έχει και βαλίτσα, δεν γίνεται εξπρές. Περιμέναμε στην ουρά 2-3 άτομα πριν φτάσουμε στο desk να κάνουμε. Έκλεισε η πτήση. Ναι, όχι, ήταν ένας μπροστά που είχε ένα εισιτήριο σαν ακορντεόν, ήταν ένα τεράστιο, είχε γυρίσει όλη την Ιφίλιο. Ο υπάλληλος δεν μπόρεσε να καταλάβει, πήγε μέσα να ρωτήσει τον προϊστάμενο, βρε τι πάθαμε να πούμε. Ήθελαμε 4-5 λεφτά. Όταν φτάνουμε κοντά στον υπάλληλο, τον πιέζαμε κιόλα. Δεν αντέχουν και πολύ πίεση αυτοί, δεν τρελήσανε μας. Ο άλλος τα χάσε εκεί που έγραφε τα... Τέλος πάντων μας δώσαμε τη βαλίτσα, παίρνω και το boarding pass για να φύγω. Τρέχουμε τώρα και ο Χοντρομίτσελ έτρεχε για αυτός μαζί. Κράταγα ένα κρεμαστάρι με το κουστούμι μου και μια τσάντα, έτσι, τη βαλίτσα την έδωσα. Τηλεφώνησε κιόλα στο desk να πάμε. Στο gate να πάμε. Και όπως φτάνουμε εκεί μου έκανε νόημα, έλα. Τρέχω, μπαίνω στο αεροπλάνο, κάθομαι. Λέω τον μπαγάσα τι μου έκανε να πούμε. Σηκώνεται το αεροπλάνο, βγαίνει να απογειωθεί το αεροπλάνο και λέει
αυτά που λένε στο αεροδρόμιο. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, το αεροπλάνο πτήση τάδε της USR θα είναι στο Πίτσμπουργκ σε τόσα λεπτά, ξέρω εγώ, σε μισή ώρα. Με έκοψε κρύος υδρότας. Τότε πρώτη φορά είδα, αμέσως πάγωσα. Και λέω, φωνάζω την κοπέλα της, λέω, εγώ της λέω πάω στο Τορόντο. Γύρισα πρώτα, μόλις άκουσα, γύρισα και ρωτάω έναν με τα λίγα μου αγγλικά, λέω, sorry sir, this aircraft go to Toronto. Μου λέει, no, just Pittsburgh. Τη φωνάζω την κοπέλα, τάχασε, μόλις με κοίταζε σαν ούφο. Σαν παράξενο. Φωνάξανε και το Στούαρτ, ήρθε και ο προϊστάμενος. Μετά από λίγη ώρα ήρθε και ο πιλότος, μου λέει: μην ανησυχείς, εντάξει, θα το κανονίσουμε. Φεύγουν από το Πίτσμπουργκ για το Τορόντο 2 πτήσεις, να πούμε κλπ. Και όπως κατέβαινα και έλεγα: τι έπαθα, σαν γριούλα που κατέβηκε από τα βουνά, που δεν ξέρει τι της γίνεται. Ένας Έλληνας μου λέει: Νικόλα, τι έπαθα. Του λέω έτσι και έτσι. Με βοήθησε ευτυχώς το παιδί, μου δώσανε ένα εισιτήριο και μου δώσανε μια θέση και πήγα στο Τορόντο να προλάβω την παράσταση. Βλέπαμε πριν φωτογραφίες, είδαμε την Ρίτα Σακελαρίου, είδαμε τη Μαρινέλα, το Βοσκόπουλο. Ήσασταν φίλοι? Με τη Μαρινέλα είχαμε πάει μαζί στην Αυστραλία. Η Μαρινέλα είχε χωρίσει από τον Πόλης, είχε χωρίσει από τον Καζατζίδη, είχε ένα τραγούδι επιτυχία. Ένα τραγούδι που το λέγανε, έλεγε πίσω από τις καλαμιές ήρθε στον ύπνο μου, έχτες ένα τραγούδι. Και θέλαμε κάτι παιδιά, ένας Παπαδόπουλος από τη Ζαχάρο, με έκλεισε να πάω στη Μελβούρνη να κάνουμε τουρνέ σε όλη την Αυστραλία. Να κάνουμε τουρνέ σε όλη την Αυστραλία. Πήρα μαζί τη Μαρινέλα και κάτι μουσικούς άλλους κλπ. Και πήγαμε στη Μελβούρνη. Γυρίσαμε όλη την Αυστραλία γύρω-γύρω. Στο Adelaide, στο Sydney, στο Perth, στο Brisbane, στην Καμπέρα, στο Darwin, επάνω. Έχετε πάει σε όλη την Αυστραλία? Και στην Τασμάνια έχω πάει. Και στην Τασμάνια, παντού. Και αυτό 5 φορές. Εκεί στη Μελβούρνη έχω και πάρα πολύ καλούς φίλους. Πάρα πολύ καλούς. Τον Νίκ Νουλίκας. Σε ποια πόλη? Στο Μέλμπουρν. Ο Νίκος, ναι, από την Κατερίνη. Ο Ευγενιάδης, ο Μούχος, ο Τζίμις, ο Ντούμτσης από τη Φλόρινα. Πολλούς φίλους, πάρα πολλούς φίλους. Θέλω σε αυτό το σημείο, κρατάω ακόμη, γιατί και οι φίλοι δεν το ξεχνάνε, για τη Βούρτσε θα μιλήσουμε σε λίγο. Θέλω, αγαπητοί μας φίλοι, να πάμε στο Atlantic City. Στο Atlantic City τραγουδήσατε? Έχω πάει, έχω τραγουδίσει στο Atlantic City. Γυρίσαμε από τα παγωμένα μέρη, από τα χιόνια, και όταν φτάσαμε στο Atlantic City, βγάλαμε και τα παπούτσια και τις κάτσες και περπάταγα ξυπόλυτος επάνω στο γρασίδι, στη Χλόη, και έλεγα: ρε παιδάκι μου, τι μυστήρια χώρα είναι αυτή. Απ' όλα έχει. Από τα χιόνια φεύγεις και πας στη Λιακάδα, στην ίδια χώρα. Σωστά. Να δώσετε το παρόν σας. Σε αυτό το σημείο, κύριε Ξανθόπουλο, να πάμε να κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι. Δεν πιστεύω να μου έχετε κουραστεί. Όχι, εντάξει. Δεν έχω. Ελπίζω και δεν θέλω κανένας να είναι κουρασμένος. Εδώ μένετε στη συχνότητα του Μέγκα, στους ορίζοντες, τους δικούς σας ορίζοντες, για να συνεχίσουμε την κουβεντούλα μας, την ωραία κουβέντα που έχουμε με αυτό το θρύλο του ελληνικού κινηματογράφου, τον Νίκο Ξανθόπουλο. Δεν φεύγει κανένας. Σε λίγο και πάλι εδώ. Νομίζεις πως εσύ θα μου κάνεις τη ζωή σωστό μαρτύριο. Θα τη σφίξω την καρδιά και θα πάρεις μια βραδιά πολιτήριο. Καναρίνι, Καναρίνι. Το πιάσα. Το κελαϊδάς, λέω. Τι να κάνουμε, κληρονομικό από τον γέρο μου. Τενόρος ήταν ο γέρος. Όχι. Δεξιός ψάλτης, τον Άγιο Νικόλα. Ρε Λάκη! Λάκη! Τι κάνεις ρε θηρίο? Μια χαρά είσαι ρε, όμορφη είναι. Με συγχωρείς, αλλά ποιος είσαι? Ποιος είμαι? Εσύ πάθαμε, έχω τόσους γνωστούς που να θυμάμαι. Ρε Λάκη, δεν είμαι ο Μανούσος, ο φίλος σου που υπηρετάγαμε μαζί στην δράμα που φύλαγα τη σκοπιά σου? Ο Μανούσος που τραγούδαγε για να φύγουν τα κουνούκια, δεν θυμάσαι που μου λέγες τραγούδα ρε Μανουσάκι για να φύγουν τα κουνούκια να μπορέσω να κοιμηθώ? Ναι. Ο Μανούς, τι κάνεις? Είδες που το θυμήθηκες τώρα. Και πώς βρέθηκες εδώ? Απολύθηκα και ήρθα.
Ήρθες να κάνεις τι? Να μου δώσεις δουλειά. Εσύ δεν μου το πεις τότε που έφυγες. Έλα του πάρε το σπίτι να τα πούμε καλύτερα. Θε μου πάρε τους ανέμους, ζεστάνε τους πεινασμένους, να μην... Πώς έγινες έτσι ρε Μανούσο? Σκούπισέ με. Σκούπισέ με, είπα. Και τις αρβίλες. Πώς τολμάς και προσβάλλεις το φίλο μου, παλιοχωριάτη? Άφησέ τον. Άφησέ τον, είπα. Μα είχε την ανέτεια να προσβάλλει τους καλεσμένους μου. Οι καλεσμένοι, άμα θέλουν να τους σέβονται, να μάθουν να σέβονται αυτοί πρώτα τους άλλους. Ζήτησέ τους συγγνώμη. Το σπίτι αυτό ανήκει σε μένα όσο και στον αδελφό μου. Και αν θέλετε να ξαναμπείτε εδώ μέσα, να μάθετε να φέρεστε σαν κύριοι. Έλα μαζί μου εσείς. Έτσι που λες. Θα ήθελα να κάθομαι μέρες ολόκληρες απέναντί σου και να τραγουδά μονάχα για σένα. Αγάπη. Πίστευα, βλέπεις, ότι μόνο με την αγάπη μου μπορούσα να την κάνω ευτυχισμένη. Φαίνεται πως δεν είναι αλήθεια, δεν φτάνει αυτό. Δεν μπορείς να νικήσεις έναν κόσμο ολόκληρο μονάχα με την αγάπη. Θα ήταν δυστυχισμένη δίπλα μου. Αυτή μεγάλωσε μέσα σε... Έφερα τα πράγματά μου. Πώς θα πας? Υποφέρω πολύ. Έχουν σπάσει τα νεύρα μου. Αν δεν ήταν το παιδί θα είχα τρελαθεί. Εμείς που λέγαμε θα ευτυχίσουμε και ως το θάνατο μαζί θα ζήσουμε. Ποιος το περίμενε πως θα χωρίσουμε? Δεν βρέθηκε κανένας να με κρατήσει. Ψάξαμε παντού. Μέρες ατέλειωτες. Είχαμε απελπιστεί. Αμφιβάλαμε και αν ζούσες. Και τώρα που με βρήκες, τι λογαριάζεις να κάνεις? Ήρθε να σου δώσω το χέρι μου να ξαναγυρίσεις στη ζωή. Εσύ? Ετοίμασα κάτι πρόχειρο γιατί οι δυνάμεις μου δεν με βοηθάνε ακόμη. Αγάπη μου. Αγάπη μου, αγάπη μου. Πόσες συζύγους είχατε, κύριε Ξανθόπουλε, στο σινεμά? Είχα Μάρθα Βούρτση που πίστευε ο κόσμος ότι είναι ήσασταν και στη ζωή σας. Η Βούρτση, η Άντζελα Ιζήλια, η Αφροδίτη Γρηγοριάδου που έπαιζε εδώ. Σε αυτή την ταινία μου σπάσανε ένα παΐδι, γιατί αυτή εδώ γίνεται φασαρία, ναι, σε αυτή τη σκηνή και πέφτει ξύλο, τρελό ξύλο πέφτει. Και τρώγατε έξω από δεν πρόσεξε ένας κομπάσος και μου δίνει μια γονατιά, μου σπάσε το παΐδι. Τέλος πάντων. Η Αφροδίτη Γρηγοριάδου είπαμε, η Κατερίνα η Βασιλάκου. Η Κατερίνα η Βασιλάκου σε πολλές ταινίες ήσασταν με την... Η Κέτη Παπανίκα, η Μιράντα η Κουνελάκη, η Δώρα η Σιτζάνη, του Λουκιανού, του Κυλαϊδόνη, τη γυναίκα, πώς τη λέμε, η Άννα η Βαγενά. Αυτά. Γιατί ο κόσμος όμως σας συνδύασε με την Μάρθα τη Βούρτση? Η χημεία, βλέπεις, ταιριάζαμε περισσότερο. Ταιριάζαμε περισσότερο με την Μάρθα τη Βούρτση. Τι έχω ιστορίες με την Μάρθα τη Βούρτση, ναι, όπου πήγαινα και από μια φορά στην Γερμανία, στο Ντούισμπουργκ, τραγουδούσα σε ένα κέντρο και το παιδί που είχε το κέντρο μου λέει θέλω να μου κάνει μια χάρη, να έρθει στο σπίτι, η μάνα μου να ετοιμάσει ένα τραπέζι, θέλει να σε γνωρίσει από κοντά. Του λέω εντάξει, τι απλό πράγμα, ό,τι θέλεις. Πήγαμε λοιπόν στο σπίτι, είχε ετοιμάσει πόντι αυτή για τον ομοδράμας, είχε ετοιμάσει ωραία φαγητά η γυναίκα εκεί πέρα. Με ρωτάει, κύριε Νίκο, καλό είναι το φαΐ? Καλό, λέω. Είχε φτιάξει αυτά τα ποντιακά φαγητά, τανωμένο σουρβά, βαρένικας, πόρτς, υβριστών. Λοιπόν, μου λέει να σε ρωτήσω κάτι, γιατί δεν έφερες μαζί σου τη γυναίκα σου? Ο γιος της γελάει, η μάνα του το σκουντάει, πάψεσαι, το λέει. Του λέω γιατί γελάς, δεν καταλαβαίνω. Μου λέει, σε ρωτάει η μάνα μου, γιατί δεν έφερες μαζί σου τη Βούρτση? Νομίζω ότι η Βούρτση είναι η γυναίκα σου. Η μάνα λέει, γιατί δεν είναι, εμένα θα κοροϊδεύσει. Δεν είναι, βρε μάνα. Πώς δεν είναι, λέγω, είδα που την αγκάλιαζε και τη φιλούσε. Και λέει ο γιος, τι εκέ? Ο Ξανθόπουλος φύλαγε ξένη γυναίκα, πάει χάλασε ο κόσμος.
Είδες πώς επηρεάζεται ο κόσμος από τους ρόλους και φαντάζεται διάφορα πράγματα. Θέλω να πούμε λίγο για το τι γινόταν στην Ελλάδα την εποχή του όταν έβγαινε μια ταινία σας στους κινηματογράφους. Έχω ακούσει ότι στην... Αυτά ίσως θα έπρεπε να τα πεις εσύ, γιατί άμα τα λέω εγώ είναι άσχημο. Ότι ξεκινούσε η ουρά στην Ομόνια που έβγαινε... Ναι. Στο Κοτοπούλι στην Ομόνια ξεκινούσε η ουρά από τον κινηματογράφο Κοτοπούλι και κατηφόριζε την Αγίου Κωνσταντίνου. Μιλάμε 100 μέτρα ουρά και πήγαινε και έμπλεκε με την ουρά του άλλου κινηματογράφου, που ήταν το Σταρ. Με το Σταρ. Έκανε ρεκόρ αυτός ο κινηματογράφος 32.000 εισιτήρια σε μια εβδομάδα. Τώρα είναι πολύ μεγάλο νούμερο, 32.000 εισιτήρια. Αυτός ένας άλλος κινηματογράφος στο Ηράκλειο της Κρήτης, στον Πόρο, ο Κρόνος, 30.000 εισιτήρια σε μια εβδομάδα. Και εκείνη την εποχή, τη δεκαετία του 60, δεν ήταν μεγάλη πόλη. Ερχόταν όλος ο νομός. Παντού δηλαδή, παντού. Στη Θεσσαλονίκη, στο Αλκαζάρ, 11 εβδομάδες παίζονταν η εξεριζωμένη γενιά. Σε όλο τον κόσμο. Άλλη εποχή. Βέβαια δεν είχε ο κόσμος διασκεδάσει, ήταν ο κινηματογράφος μόνο. Δεν υπήρχε τηλεόραση. Μετά βγήκε η τηλεόραση, μας έκοψε το νερό από τα βλάκι και υπέφερε ο κινηματογράφος σιγά σιγά μέχρι που νετάρισε πια, σταμάτησε τελείως. Γίνανε κέντρα, σούπερ μάρκετ, γκαράζ, δηλαδή οι διάφοροι κινηματογράφοι. Τώρα τελευταία ξαναρχίσανε πάλι να ξεμητάνε, να γίνεται κάτι. Ταινίες που είδατε τελευταία, η πολιτική κουζίνα σας άρεσε? Η πολιτική κουζίνα μ' άρεσε, ναι. Έχετε προτάσεις για να κάνετε, σας έρχονται σενάρια? Μου λένε, αγόρι μου, έχω σβήσει τις μηχανές τώρα. Μην το λέτε αυτό, είστε πολύ νέος. Δεν είμαι πολύ νέος. Σας βλέπει ο κόσμος τώρα. Να σας πω. Σιγά σιγά θα με παντρέψεις κιόλας. Όχι. Ξέρετε τώρα, επειδή σας βλέπουν τόσος κόσμος σε όλο στην Αμερική, στον Καναδά. 73 χρόνια στην εποχή. Δεν το δέχομαι. Στην εποχή που ήμουν εγώ παιδί, όταν ένας ήταν 46 χρονών, 47, λέγανε αυτός είναι γέρος. Εγώ είμαι 73 πια. Στην εποχή μου είπατε όμως, όχι το σήμερα, είμαστε στον 21ο αιώνα. Εγώ πιστεύω θα μπορούσατε να παίξετε σε πάρα πολλές ταινίες, καλές ταινίες. Δεν θέλω να έχω σβήσει τα καζάνια. Για να πάρεις μπροστά, τώρα θέλεις να τραβήξει ένα δυνατό τσοκ, να πούμε, να πάρει μπροστά η μηχανή, να δουλεύει. Θα γίνω αγενής, δεν το έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου, κύριε Ξανθόπουλε. Μην ακούτε εσείς, κύριοι σκηνοθέτες, που κάνετε καινούργιες ταινίες στην Ελλάδα, στον νέο ελληνικό κινηματογράφο. Αφήστε αυτά που λέει ο κύριος Ξανθόπουλος, σας ζητώ συγγνώμη. Μπορώ να σου πω κάτι. Άμα έρθει ένα καλό σενάριο. Θέλω να ζήσω με την οικογένεια. Είδα προχθές στο Sky, την Meryl Streep, ναι, που έλεγε πώς έφτασε στο σημείο τώρα. Πάντα γύριζε πολλές ταινίες. Έχει κάνει πολλές ταινίες, έχει πάρει 2 Όσκαρ. Τελευταία λέει, κάνω αργιά και πού μια ταινία κάθε 2 χρόνια, κάθε 3 χρόνια, για να μπορέσω να ζήσω. Εγώ δεν έζησα με την οικογένειά μου. Είχα γυναίκες βέβαια που μεγαλώναν τα παιδιά, αλλά δεν έζησα. Εγώ αυτό μου έλειπε σε όλη μου τη ζωή. Δεν ζούσα την οικογένειά μου, δεν ζούσα τα παιδιά μου. Τώρα ξέρεις τι ομορφιά είναι να βλέπεις, έχω ένα μικρό πιτσιρίκο, τον Νικολάκη της κόρης μου, της Μαρίας, το γιο, ο οποίος μιλάει και λίγο τσεβδά, είναι 2 χρονών και λέει, γιαγιά, τελείθωθα. Τελείωσε το φαΐ. Έχουμε ένα γάτο, το Μίτσο, μέσα στο σπίτι και όπως βλέπει το DVD, πάει ο γάτος μπροστά στην τηλεόραση και τον εμποδίζει να δει και λέει, ρε θυμήθω, θρύβα για μα μπροστά, ρε δεν βλέπω, δεν ακούς. Θέατρο σκέτο δηλαδή, τι να σου πω. Ύστερα, εγώ έχω πάρα πολλά βιβλία. Χιλιάδες είναι βιβλία μεγάλη σας αγάπη, που δεν πρόλαβα να τα διαβάσω. Να βρω χρόνο να τα διαβάσω. Θα φύγω από τη ζωή και δεν θα... Γιατί δηλαδή μέχρι τώρα το τέλος να... Μην τα λέτε αυτά, μην τα λέτε. Τώρα θα μ' ακούει και ο γιος μου από την Καλιφόρνια. Είναι στην Καλιφόρνια ο γιος μου. Και θα λέει... Τι λέει ο πατέρας μου. Τι λέει ο πατέρας μου. Πάντως πιστεύω ότι αν σας έρθει ένα πολύ καλό σενάριο για μια καλή ταινία. Βέβαια τα μέσα είναι διαφορετικά. Τώρα δεν θα κουραστείτε πολύ να κάνετε μια ταινία. Γυρίζονται η τεχνολογία έχει πάει πολύ μπροστά. Θα γυρίζετε πιο ξεκούραστα. Φοράμε γυαλιά, δεν βλέπουμε καλά. Δεν περπατάς καλά, οι κλειδώσεις, τα αυτά, χαλάνε τα υδραυλικά, χαλάνε τα ηλεκτρικά σου. Θέλεις ρεκτιφιέθε. Μην τα λέτε αυτά προς Θεού, γιατί ξέρετε πόσοι έφηβοι 70K υπάρχουν.
Ξέρετε πόσοι έφηβοι υπάρχουν? Πάρα πολλοί. Διάβασα μια μελέτη τελευταία που κάνανε κάτι Έλληνες επιστήμονες εδώ και δεν το πιστεύουν στο εξωτερικό. Είναι ένα πρόγραμμα που πώς να σου πω, χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και βγάλαν το συμπέρασμα ότι στην Ελλάδα 70άριδες, λέει, όχι μόνο συνάπτουν ερωτικές σχέσεις, είναι ενεργοί να πούμε, αλλά και κάνουν καινούργιες... Μπράβο. Τι το κάνουν Αμερικανοί, έγινε η έρευνα. Και κάνουν και σχέδια, λέει, για το μέλλον. Και οι ξένοι απορούν, τους λένε ότι δεν κάνατε έρευνα, αυτά τα βγάλατε από το μυαλό σας. Λέω, πού να ξέρετε, στην Ελλάδα είναι μυστήριος ο κόσμος. Ακριβώς, πολύ ωραία, πολύ αισιόδοξα είναι όλα αυτά. Θέλω να μου πείτε, αν βλέπετε νέους ηθοποιούς που σας αρέσουν ή από το χώρο της τηλεόρασης, από την τηλεόραση, τι σας αρέσουν από το... Ο Μπέζος μ' αρέσει πολύ. Ο Μπέζος σας αρέσει? Ο Μπέζος μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι καταπληκτικός ηθοποιός. Βέβαια πρέπει να βρει πράγματα να παίζει. Υπάρχουν πολλοί ηθοποιοί νέοι. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτούς που νομίζουν ότι την εποχή τη δική μας τώρα δεν υπάρχουν. Ποιος το λέει δεν υπάρχουν? Και καλοί ηθοποιοί υπάρχουν και ορισμένα καλά τραγούδια γίνονται ακόμη. Γίνονται βέβαια. Οι τραγουδιστές που σας αρέσουν? Να σου πω, οι επιχειρήσεις, οι επιχειρηματίες των δισκογραφικών εταιριών κοιτάνε να βγάλουν εύκολα τραγουδάκια που εύκολα μπαίνουν στο αυτή, και για την νεολαία ιδίως τα 16άρικα, τα 15άρικα τα παιδιά που όλα τα λεφτά τους τα δίνουν στους δίσκους, γιατί ένας μυαλωμένος άνθρωπος δεν θα αγοράζει κάθε μέρα σε CD να πούμε, και κάνουν τραγούδια που είναι σλόγγαν και εύκολα το παίρνει το αυτή το άλλο και το μουρμουρίζει στο... Τραγουδιστής ποιος σας αρέσει? Ποιον ακούτε έτσι και λέτε αυτός κάτι έχει, είναι... Ναι, ο Τερζής μ' αρέσει, ο Λιδάκης μ' αρέσει, ποιος άλλος? Ο Νταλάρας μ' αρέσει, ο Μητσιάς μ' αρέσει. Η Δύση σας αρέσει? Και η Δύση μ' αρέσει. Στη Eurovision να πούμε κάτι πολύ επίκαιρο. Άκου να δεις, είδα μια μέρα που μάλλον εσμένανε σε ένα κανάλι. Ναι, έλεγες εσύ ότι, γιατί έλεγε αυτός, και τι είναι τώρα, πήρανε την Σαραντάρα, την άλλη, την έτσι που δεν έχει κάνει και κατασκευασμένα πράγματα, και εσύ εναντιονόσουνα. Εγώ είπα να σας πω, μου δώσατε και την ευκαιρία να πω, απευθύνθηκα στον κύριο Μανώλη Γλέζο που έχει γράψει την ιστορία στο χώρο τραγουδί, έχει γράψει τη δική του ιστορία. Όταν μίλησε για τη Δύση απαξιωτικά. Όχι, τον Γλέζο, τον Γιάννη Γλέζο. Συγγνώμη, τον Γιάννη Γλέζο. Όταν είπε ότι είναι η Δύση το ίδιο με την μία τραγουδίστρια Λάμπρου, τη Βέρα Λάμπρου. Και είπα, δεν μπορούμε να απαξιώνουμε μια καριέρα, άσχετα αν μας αρέσει η Δύση, αν συμφωνούμε με το ρεπερτόριο, όταν την αγοράζουν τόσα χρόνια, είναι 30 χρόνια στην επικαιρότητα, δεν μπορούμε να την απαξιώνουμε. Αυτό ακριβώς είπα και το πιστεύω. Άσχετα αν μας αρέσει ή δεν μας αρέσει η Άννα Δύση. Ναι, και άσχετα από ορισμένα τραγούδια που λέει, γιατί είναι η μόδα τέτοια και η δισκογραφική εταιρεία της επιβάλλει να πει αυτά που πουλάνε πολύ. Σωστά. Γιατί παλιότερα έχει πει τραγούδια ωραία η Δύση, την εποχή που ήταν με τον Νταλάρα και με την Αλεξίου και λοιπά, που ήταν νέα κοπέλα. Χαίρομαι που σας αρέσουν και οι νέοι. Από την τηλεόραση σας αρέσουν? Δημοσιογράφοι, παρακολουθείτε κάποιες εκπομπές στην τηλεόραση? Τον Κούλογλου παρακολουθώ. Το Στέλιο Κούλογλου. Τον Κούλογλου παρακολουθώ. Τώρα από τότε που έγινε το Sky ο σταθμός. Βλέπετε τον ντοκιμαντέρ? Βλέπω πολλά ντοκιμαντέρ εκεί στο Sky. Βλέπω την Μπίλιο την Τζουκαλά. Βλέπω τον Γρηγόρη τον Αρναούτογλου και τρελαίνομαι πόσο τρέχει, πόσο κάνει. Βέγκοσκέτος είναι, ρε παιδί. Ο Γρηγόρης. Ο Γρηγόρης, ναι. Σας αρέσει ο Γρηγόρης? Να με. Αυτόν είδες που το συνάντησα και όλα όπως ερχόμουν, το συνάντησα στην πόρτα. Αυτόν τον είχα επισημάνει από τότε που γύριζε την ελληνική επαρχία και έκανε διάφορα πράγματα. Είναι άμεσος και αυθόρμητος. Είναι παιδί του λαού ο Αρναούτογλου? Άλλης μορφής. Ναι. Είναι παιδί του λαού. Είναι παιδί του λαού άλλης μορφής. Αυτός είναι στο γρήγορο και στο συναρπαστικό. Εγώ ήμουνα στο συναισθηματικό και στο μαζεμένο. Εντάξει. Γιατί βγαίνουν τώρα κριτικές από εδώ του λένε τι κάνεις, δεν αρέσει, δεν κάνεις σε κάποιους. Ναι, δεν αρέσει. Ναι, σε κάποιους... Δεν φαίνεται αν αρέσει. Σωστά τα λέτε κύριε Ξαπόπουλε. Πολύ ωραία τα λέτε. Θέλω να πάμε να δούμε άλλη μια σημαντική εκδήλωση που έγινε από τους Αχέπανς. Γνωρίζουν. Πήγα μια φορά, πήγα να τραγουδήσω στους Αχέπανς στο Βανκούβερ και πήγα με 40 πυρετό.
45, το ξέρεις, δεν μπορείς να λείψεις. Βέβαια, όταν είναι μια οργανωμένη μέρα, μια βραδιά, δεν μπορείς να λείψεις. Πήγα εκεί λοιπόν, ανέβηκα στο πάλκο να τραγουδήσω σε ένα θέατρο, σε ένα πάλκο ήταν, σε μια πολύ μεγάλη αίθουσα. Και από τον πυρετό και από τότε δεν είχα σάλιο. Και παρακαλούσα, ρε παιδιά, ένα ποτήρι νερό. Αυτοί νομίζαν ότι λέω ανέκδοτο και σκάγανε στα γέλια, ρε παιδιά, ένα ποτήρι νερό. Δεν μπορώ να φραθώ. Θέλω να πάμε να δούμε το τμήμα 453 στο New Jersey. Οι Αχέπανς λοιπόν διοργάνωσαν με μεγάλη επιτυχία την τρίτη ετήσια χοροεσπερίδα. Cigar Dinner λέγεται. Τιμόμενο πρόσωπο της βραδιάς ήταν ο παλέμαχος Ελληνοαμερικανός ποδοσφαιριστής της Εθνικής Αμερικής, ο Άλεξ Λάλας, ο οποίος τώρα είναι πρόεδρος της ποδοσφαιρικής ομάδας Red Bulls. Πάμε λοιπόν να δούμε το βίντεο, έτσι και να στείλουμε και την αγάπη μας σε όλους και στο Συμβούλιο των Αχέπανς και σε όλους τους φίλους που παρευρέθηκαν και σε όλους που μας βλέπουν. Πολύ ωραία βραδιά. Λέει για τα κρασιά, προχθές ήμουνα στη Σαντορίνη. Τι καταπληκτικά κρασιά. Έχει εκπληκτικά γιατί είναι άνυδρα τα εμπέλια. Και τι όμορφο νησί, μαγεύονται τα μάτια σου όπου κοιτάξεις. Τα τοπία είναι καταπληκτικά. Και τα κρασιά που λες, επειδή είναι ηφαιστειογενές και οι ξένοι τα έχουν χάσει. Τώρα μιλάμε, μόλις μπήκαμε στο Μάιο και είναι full. Και έχετε δει πως είναι τα μικρά, δεν μεγαλώνουν καθόλου. Τα κάνουν κουλούρα τα κλίματα και... είδαμε και το Λάλα. Ο Λάλας... Ασχολείστε. Πολύ... Τώρα πριν μου πείτε για τον Λάλας, εγώ προσωπικά δεν τον γνώριζα τον Λάλα, συγγνώμη, ζητώ συγγνώμη. Εσύ δεν βλέπεις ποδόσφαιρο. Αλλά σε κάποια στιγμή, την ώρα που μιλούσαμε, ο κύριος Επειραντήτης, εγώ κρατούσα το βιβλίο και έδειξε την ταυτότητά σας, γιατί είστε αιώνιος οπαδός. Ποιας άλλης ομάδας βέβαια. Της ΑΕΚ. Ποιας άλλης βέβαια ομάδας. Της ομάδας των... από Πιτσίρι, από το 52 είχα υπογράψει δελτίο στην ΑΕΚ. Στην ΑΕΚ, το είδαμε μέσα στο... Το έχω μέσα στο βιβλίο. Μέσα στο βιβλίο, τώρα λέτε και την ηλικία σας από εκεί. Από το βιβλίο είδαμε την ηλικία. Ωραία, το βρήκα. Νάτι και η φωτογραφία. Μικρός εδώ ο Νικόλαος Ξανθόπουλος. Ναι. Αθλητική Ένωση Κωνσταντινούπολεως, Αθηνών, 1924. Ναι, το Γενάρη του 52 υπέγραψα συμβόλαιο, υπέγραψα δελτίο στην ΑΕΚ. Βέβαια η ομάδα είναι μαζεμένη, ταιριάζει και στο χαρακτήρα μου. Δεν είναι δηλαδή πολύ δραστήρια, πολύ φασαριόζα, δεν έχει πολλά λεφτά, είναι μαζεμένη η ομάδα. Αλλά φέτο, αν καταφέρουμε. Τον πρόεδρο, πώς τον βλέπετε? Αν καταφέρουμε και την άλλη. Πολύ ωραίος είναι. Ο Ντέμις. Πολύ ωραίος είναι. Πολύ ωραίος είναι. Όχι με όλους αυτούς τους χούλιγκαν που κάνουν διάφορα, να χαλάνε τα γήπεδα, να χαλάνε τις ομάδες. Όταν η ομάδα φάει 3 αγωνιστικές τιμωρία και δεν πηγαίνει φύλαθλος και δεν εισπράττει τίποτα, τι φταίει δηλαδή η ΠΑΕ? Γιατί θέλει ένας πιτσιρίκος να βγάλει τη μαγιά του και τα αποθυμένα του. Συγγνώμη που... Όχι, έχετε πολύ δίκιο και συμφωνούν νομίζω η πλειοψηφία. Ναι, επειδή ήταν ποδοσφαιριστής και το βλέπουν το παιδί που έφτασε να γίνει πρόεδρος της ομάδας, τους κακοφέντε γιατί του φωνάζανε «Έλα ρε Ντέμι, ρε Ντέμι». Ήταν ο Ντέμις το παιδί που έπαιζε μέσα. Είναι άξιος και πολύ καλός είναι. Χαίρομαι. Θα παίρνατε μέρος, θα πηγαίνατε και τώρα έτσι ενεργά στην διοίκηση εκεί στο... Όχι. Δεν είπαμε. Τα έχετε πει, να μην σας ρωτάω. Το Λάλας πώς τον... Ο Λάλας είναι πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Πολύ καλός. Γιατί την ομάδα την Αμερικάνικη την παρακολουθούσα από καιρό με τον Αλκέτα τον Παναγούλια και λοιπά που την προπονούσε. Μιλάγαμε και όλα με τον Αλκέτα, ο οποίος τώρα ξέρεις που τον λένε Αμερικάνος. Εκεί ζει. Τα παιδιά του σπουδάσανε εκεί και προχωρήσανε. Εντάξει, πολύ ωραία. Τον έχω συναντήσει και εγώ αρκετές φορές στην Αστόρια. Και πολλούς άλλους είχα συναντήσει ποδοσφαιριστές και τον Μίμη τον Παπιάνιο στην Αμερική. Ναι. Αλλά το Λάλα τον παρακολουθούσα και τον έβλεπα και σε κάτι μάτς με εθνικές ομάδες μεγάλες της Ευρώπης, τη γερμανική, ξέρω εγώ, την ιταλική ομάδα, που παίζανε τα παιδιά σαν ίσως προς ίσο. Δεν είναι πολύ καλός ποδοσφαιριστής.
Αγαπητοί μας φίλοι, θα πάμε να δούμε ένα βίντεο που τράβηξε η εκπομπή στην παρουσίαση ενός βιβλίου, στην παρουσίαση ενός ανθρώπου του Μέγκα, του ανταποκριτή των ειδήσεων στη Νέα Υόρκη. Πάμε να δούμε την παρουσίαση του βιβλίου του κυρίου Ιγνατίου, του Μιχάλη Ιγνατίου. Να ευχηθούμε καλή πορεία και στο βιβλίο του Μιχάλη του Ιγνατίου. Να πούμε ότι είναι από τις εκδόσεις Λιβάνι. Ξέρετε την ηλεκτρονική διεύθυνση. Έχουμε παρουσιάσει και άλλες φορές βιβλία των εκδόσεων Λιβάνι. Μπορείτε να πάρετε πληροφορίες. Θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Γιατί δεν δίνετε συνεντεύξεις τόσα χρόνια? Γιατί να δώσω συνέντευξη? Τα έχουμε πει όλα. Τα έχουμε πει όλα. Όταν δεν εργάζεσαι και δεν έχεις νέα πράγματα να πεις, είναι περιττό. Ύστερα στην Ελλάδα πλέον πας σε μια μικρή πόλη και έχει 4 κανάλια, 2 ραδιοφωνικούς σταθμούς, 8 εφημερίδες. Έρχονται όλοι να πάνε. Ρε παιδιά, τι έγινε? Γέμισε η Ελλάδα δημοσιογράφους και κανάλια. Όπως γέμισε με αυτά τα reality που κάνουν με τις μουσικές, γέμισε τραγουδιστές. Τα βλέπετε αυτά τα reality, αυτά τα... Δεν τα βλέπω. Συγγνώμη, δεν προλαβαίνω. Θα κάθομαι να διαβάζω κανένα βιβλίο. Αυτά τα παιδιά που πάνε στα reality. Κοίταξε να δεις. Ορισμένα παιδιά δεν θα είχαν άλλη ευκαιρία να εμφανιστούν, να γυμναστούν και όλα, να τους πει ένας μια καλή γνώμη, μια συμβουλή καλή, πώς να... Καλό τους κάνει. Καλό τους κάνει, αλλά ξεμυαλίζει και πολύ κόσμο. Και αν βγαίνει βέβαια ένας και είναι καλός, μαζί με τον ένα που είναι καλός βγαίνουν και άλλοι 15, οι οποίοι θα δυστυχήσουν στη συνέχεια. Ξεμυαλίζονται ότι είναι καλοί και ότι είναι έτσι. Την πρώτη φορά τραγουδάνε στη Γλυφάδα, τη δεύτερη φορά τραγουδάνε στη Λαμία, την τρίτη φορά τραγουδάνε στον Όλυμπο. Στην Πίνδο απάνω. Μιλάμε για μουσική και στην εκπομπή μας, κύριε Ξανθόπουλε, έχουμε μια ενότητα που ξεχωρίζουν στην Αμερική και στον Καναδά τα καλύτερα CDs. Είναι 2 παιδιά, ο Ντίνος και η Μαρία, όπου παρουσιάζουν το Top 10. Να πάμε να δούμε τώρα τι πουλάει περισσότερο στην Αμερική. Ναι, είναι τα ελληνικά CD στην Αμερική και τον Καναδά. Πάμε να το δούμε. Είναι το αγαπημένο Top 10 όλων των φίλων, των νέων φίλων, αλλά και το μεγαλύτερο φίλο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Για πάμε να το δούμε. Πραγματικά θέλω, κύριε Ξανθόπουλε, να λέω έτσι ένα μπράβο σε αυτά τα 2 παιδιά που είναι από γονείς, έχουν γεννηθεί στην Αμερική και προσπαθούν πάρα πολύ να μιλήσουν ελληνικά και τα είδατε τα παιδιά, προσπαθούν να μιλήσουν ελληνικά και μιλάνε καλά ελληνικά. Εντάξει, μπορεί επειδή είναι έξω και έχει θορύβους διαφόρους τριγύρω, δεν ακούγονται καθαρά. Τα λένε, δεν είναι... Αλλά προσπαθούν τα παιδιά να μιλήσουν καλά ελληνικά και έχουν μια αγωνία. Και μου λένε, να σας πω εδώ, μα θα μεταδώσετε ένα βίντεο που μιλάνε σπαστά ελληνικά. Λέω, αυτό πρέπει να το δώσουμε, να το δουν και τα υπόλοιπα Ελληνόπουλα στην Αμερική και στον Καναδά, ότι πρέπει να μιλάνε ελληνικά. Και ας μην τα λένε και πολύ καλά, ας λένε και κάτι που να μην είναι πολύ σωστό. Και θέλω κάθε φορά. Δίκιο έχεις, για να ξεθαρρέψουν. Ακριβώς. Να στέλνω έτσι την αγάπη μου στα 2 τα παιδιά, και στη Μαρία και στον Τίνο, και τους λέω μπράβο. Μπράβο, έτσι να προχωράνε και να μιλάνε ελληνικά. Γιατί η κοπέλα κάνει καριέρα σε μεγάλο κανάλι στην Αμερική και ο νεαρός εκεί προσπαθεί, ήρθε από το Σικάγο, ζει στη Νέα Υόρκη και εργάζεται κι αυτός να προχωρήσει τη ζωή του. Μπράβο στα παιδιά. Θέλω να μου πείτε, τραγούδι ή ηθοποιός? Τραγουδιστής ή ηθοποιός? Περισσότερο. Κάτι που να έτσι στη ζυγαριά, αν το βάλουμε. Ηθοποιός. Ηθοποιός. Βέβαια στο τραγούδι έμεινα περισσότερα χρόνια από ότι στην ηθοποιία. Γιατί τα χρόνια του θεάτρου και τα χρόνια του σινεμά και τα 2 μαζί δεν κάνουν όσα χρόνια έκανα στο τραγούδι. Αργά το πήρα χαμπάρι ότι έπρεπε να ασχοληθώ καλά με το τραγούδι, όπως μου έλεγε ο θείος μου που ήταν ψάλτης στη Δραπετσόνα, ότι να μάθεις να τραγουδάς, γιατί ήταν μερακλής άνθρωπος Ανατολίτης, και από εκεί μοιήθηκα στα τραγούδια. Δεν έδινα σημασία γιατί έλεγα εγώ ηθοποιός είμαι. Εντάξει, ευτυχώς που έγινε εκείνη η ταινία, το αγάπησα και πόνεσα, που είχε τα τραγούδια του Καλδάρα. Ο Θεός να αναπαύσει την ψυχούλα του, ήταν ευκαιρία μεγάλη για μένα και μου άλλαξε τη ζωή μου. Εκεί που όλα ήταν ασπρόμαυρα, ξαφνικά άρχισα να τα βλέπω έγχρωμα σινεμασκόπ. Μεγάλη υπόθεση.
μεγάλη υπόθεση και δεν το ξεχνάω ποτέ και δεν ξεχνάω και την αγάπη του κόσμου στην οποία οφείλω ότι έκανα στη ζωή μου και αξιώθηκα εγώ, ο γιος του κ. Παναγιώτη του Τσαγκάρη, να δω χαρές που δεν φανταζόμουν. Χαρές και επιτυχίες μεγάλες. Να είναι καλά ο κόσμος. Όταν μιλάτε για τον πατέρα σας συγκινήστε και διάβασα μέσα στο βιβλίο ότι ο πατέρας δεν θέλει να φτιάξει μια βρύση έξω από ότι μένατε στη Φιλοφέη για να πίνει ο κόσμος που θα περνάει νερό. Εκτός τόπου και χρόνου. Καλός άνθρωπος ο κ. Παναγιώτης, καλός άνθρωπος, αλλά δεν είχε επαφή με την πραγματικότητα. Ένας ενθουσιώδης, αμέσως έπαιρνε με κοντό φιτίλι, αμέσως αρπαζότανε, και με φιλίες και εξωκαρδιά. Σε αντίθεση με τη μάνα μου, η οποία ήταν μαζεμένη. Εγώ πήρα πολύ από τη μάνα μου που είμαι έτσι χαμηλών τόνων άνθρωπος. Ο Παναγιώτης ήταν, δεν ξέρω αν διάβασες μέσα ένα κεφάλαιο, τρώγανε, καθόντουσαν στο βεραντάκι και τρώγανε και πίνανε, αυτός, η μάνα μου και κάναν δύο ακόμη και έφυγε, αυτός με τη μάνα μου ήταν. Και πήρε το μπουκάλι να πάει να φέρει κρασί και γύρισε μετά από 6 μήνες. Μα το Θεό δηλαδή. Μετά από 6 μήνες γύρισε. Και όταν γύρισε λέει, συγγνώμη Μαρία, λέει, έμπλεξα. Τι έμπλεξες ρε Χριστιανέ μου? Έφυγε και είχε κάτι, εκεί που πήγε στην ταβέρνα να πάρει κρασί, τα είχανε με κάτι και από εκεί πήγανε σε διάφορα μέρη, κατέληξε στην Πάτρα στα καΐκια που δούλευε ψαράς και μετά ήρθε. Η μάνα μου τον λάτρευε γιατί ήταν τρελάκιας και της άρεσε από μια άποψη. Δηλαδή. Να σας πω, κάνει ανέκδοτο κύριε Ξανθόπουλο, συγγνώμη που γελάω. Κάνει ανέκδοτο. Μα έφυγε και γύρισε μετά, πήγε για κρασί και... Το αναφέρω μέσα στο βιβλίο. Μου λέει δεν ξέρεις τι έχω τραβήξει από τον Παναγιώτη. Καλός άνθρωπος, χρυσός, να φροντίζει, να κάνει, να δείχνει, αλλά άμα έπαιρνε ανάποδες, χανότανε. Θέλω έτσι να αποφορτίσουμε λίγο το κλίμα γιατί γελάμε και ίσως δεν είναι σωστό. Στη μεγάλη σας δόξα στον κινηματογράφο λέγατε ότι πηγαίνατε μερικές φορές με τα πόδια και λέγατε στον εαυτό σας πήγαινε με τα πόδια εκεί μη και νομίζεις ότι κάτι είσαι. Που είπα προηγουμένως, ναι, γιατί ξέρεις όταν έχεις περάσει δυσκολίες πολλές στη ζωή σου και φτώχειες και μετά όταν σου έρχονται όλα βολικά και καλά κάνεις το σταυρό σου και λες να κρατήσει αυτό ρε παιδάκι μου, να κρατήσει. Γίνεσαι πιο καλός άνθρωπος μέσα σου. Ναι, γλυκαίνεις σαν άνθρωπος, δηλαδή εκεί που ήσουν αστιφός, σαν κηδόνι. Γλυκαίνεις. Τότε λοιπόν έπαιρνα το λεωφορείο, πήγαινα στο Μαρούσι που ήταν το στούντιο, γύριζα τις ταινίες και ήμουνα ηθοποιός νούμερο 1. Έπαιρνα πάρα πολλά λεφτά. Αυτοκίνητο δεν είχα να φανταστείς. Με το λεωφορείο πήγαινα. Και γιατί δεν ήξερα να οδηγώ ακόμα. Μετά με ψηλόβροχο πήγαινα από τη στάση μέχρι το στούντιο και έλεγα περπάτα κερατά, περπάτα για να μην παίρνουν τα μυαλά σου αέρα. Να είσαι μέσα στον κόσμο, να βλέπεις πώς ζει ο κόσμος για να μπορείς αυτά που βλέπεις να τα μεταφέρεις στο σινεμά. Γιατί στις ταινίες που παίζαμε εκείνη την εποχή, που γυρίζαμε εκείνη την εποχή, μπαίνανε μέσα βιώματά μας από τη γειτονιά. Είχανε αλήθειες οι ταινίες. Μπαίνανε τα βιώματά μας από τις φτωχογειτονιές που μεγαλώσαμε. Θέλω να πάω στη 279 σελίδα, έτσι για να κλείσω με την εκπομπή. Γράφεται, ο τίτλος είναι «Όταν γεμίζει τσέπη». Λέτε, εκείνο που ξέρω είναι πως όσο πιο φτωχοί είναι οι άνθρωποι, τόσο πιο αλληλέγγυοι είναι. Μόλις πιάσουν λεφτά και κάτι τους χαλάει. Θαρής γεμίζει τσέπη και αδειάζει η καρδιά. Σελίδα 279. Ναι. Για να κλείσω το βιβλίο. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Θαρείς και κάτι τους χαλάει. Αλλάζουν οι άνθρωποι. Σπανίως δηλαδή βλέπεις και περιπτώσεις που δεν, άμα το μέταλλό τους είναι καλό, άμα δεν είναι σκάρτο το μέταλλό τους, αλλά συνήθως αλλάζουν συμπεριφορά, αφήνουν τους φίλους τους, πώς να σου πω δηλαδή, αλλάζουν παρέες, αλλάζουν γειτονιές, γίνονται αλλιώτικοι. Εντάξει. Θέλω κλείνοντας να θυμηθούμε έτσι να σιγοτραγουδήσουμε και νομίζω ότι θα σιγοτραγουδήσουν και όλοι οι φίλοι που μας παρακολουθούν και στον Καναδά και στην Αμερική και στην Αυστραλία.
αλλά και στην Ευρώπη που μας βλέπουν μέσω της τηλεόρασης Nova. Να βλέπουν και στη Γερμανία που έχουν κάτι φίλους, στη Στουτγκάρδη, ο Μανιτσάς, τώρα τι θα κάνει. Να στείλουμε και χαιρετίσματα σε όλα τα κράτη της Ευρώπης, γιατί μας παρακολουθούν και βλέπουν και σας αγαπάνε. Να στείλουμε στη Σουηδία που έχετε πάει πολλές φορές, στη Στοκχόλμη, στη Φιλανδία που έχει Έλληνες, σε όλα τα σημεία. Γενικά, για να μην λέμε σε κάθε σημείο, σε όλη τη γη που μας παρακολουθούν. Θέλω να σιγοτραγουδήσουμε ένα τραγούδι από αυτά τα τραγούδια του Καλδάρα, που τα κάνατε έτσι επιτυχία στην αρχή. Ξεκινήσατε στην αρχή και τα κάνατε επιτυχία. Πριν όμως κλείνουμε, μου λένε ότι τελειώνουμε και θέλω μία ερώτηση να σας κάνω. Αν οι τραγουδιστές τότε της εποχής εκείνη, ο Καζατζίδης, τι σας έλεγαν ότι τραγουδούσατε? Το αγάψα και πόνεσα και η ταινία είχε γίνει για να παίξει, θέλανε τον Καζατζίδη. Ο Καζατζίδης δεν ήθελε να παίξει. Με αυτό θα κλείσουμε, κύριε Ξανθόπουλε. Με αυτή δεν την ήθελε να παίξει σαν ηθοποιός κλπ. Μάλιστα του είχε γράψει ο Καλδάρας ένα τραγούδι που λέει μην κάνεις όνειρα τράκατσε εδώ. Τέτοια αγάπη μη γκρεμίζεις. Έχει κάτι τσαλκάντσες που πήγαινε στο λαιμό του. Τι όμορφο τραγούδι. Είναι από την ίδια γειτονιά με μένα, από τη Νέα Ιωνία. Είχατε φιλική σχέση με τον Καζατζίδη? Φιλικές σχέσεις είχαμε. Τραγουδούσε όταν είχε πρωτοβγεί, τραγουδούσε στο Ζέφυρο που το είχε ένας Ξυπολιτάκος. Και πηγαίναμε εκεί πέρα και μια φορά είχαμε πάει και αυτός καθόταν στο πάλκο και μας έγνεφε. Λέει, μου είπε ένας φίλος που ήταν οδηγός σε ταξί, μου λέει, έλα να πάμε να δεις το γιο της Γεθσιμανής. Πήγαινα στο γυμνάσιο, ακόμη πήγαινα εγώ. Το δει, ήρθε στο τραπέζι, κάτσαμε και κουβεντιάσαμε και μετά κάναμε και παρέες. Είχαμε πάει και στη Γερμανία μαζί, αλλά με πείραζε γιατί εγώ, επειδή δεν ήμουν τραγουδιστής, έλεγα κάτι τραγούδια, ορισμένα τραγούδια ήταν πολύ απλά. Όπως οι Μαργαρίτες. Ένα που λέει, μη μ' στις Μαργαρίτες, πίστεψε με μάτια μου. Αν ποτέ σε αρνηθώ να φέρουν τα κομμάτια μου. Με πείραζε και μου λέει, ρε εσύ θα βγεις τώρα θα πεις τις Μαργαρίτες. Πώς θα πεις τις Μαργαρίτες? Γιατί ήταν λίγη η έκταση του τραγουδιού. Ενώ αυτός έλεγε κάτι τραγούδια με μεγάλη έκταση, ολόκληρη σκάλα να πούμε, και με εκείνη τη φωνάρα του και τις τσαλκάντζες του. Τι να σου πω. Τι του απαντούσατε? Δεν πάψε, φύγει από εδώ. Πολύ ωραία. Θέλω γιατί θα κλείσουμε με την ταινία που είπατε, θέλω να σιγοτραγουδήσουμε και όπως έλεγε στην αρχή θα σιγοτραγουδάνε οι φίλοι που μας παρακολουθούν. Ποιο θέλετε εσείς, ποιο από τα τραγούδια του Καλδάρα? Ένα τραγούδι που αρέσει τον Ανέστη τον Βλάχο, το φίλο μου. Φίλος σας ο Βλάχος. Πόσα δεν έχουμε πει, κύριε Ξανθόπουλε. Τον Ανέστη τον Βλάχο. Θα φύγετε, όταν είχα πρωτοπιάσει χρήματα, είχα πιάσει λεφτά, άρχισα κάτι, αγόρασα κάτι γραφεία αγόρασα. Του το είπα λοιπόν, εγώ νόμιζα θα με συγχαρεί και μου λέει, τι έκανε, δεν έπαιρνες ένα μαγέρικο τουλάχιστον να έχουμε να τρώμε? Γιατί μέχρι τότε ήμασταν της πείνας, πηγαίναμε από εδώ και από εκεί. Τέτοια πράγματα. Ο Βλαχάκος ήταν φίλος καλός. Λοιπόν, του αρέσει από του σπιτιού σου τα σκαλοπάτια. Δεν θα το έχετε ακούσει όμως και δεν θα τραγουδήσετε εσείς. Θα τραγουδήσω μόνος μου από ό,τι καταλαβαίνω. Ήθελα να μας πείτε ή το Πετραδάκι. Το Πετραδάκι, λέτε. Λοιπόν, πάμε. Ρε Ματζόρε, που είναι, δεν έχουμε κανένα. Δεν έχουμε. Πετραδάκι, Πετραδάκι, για τα σένα το χτίσα. Της αγάπης το τσαρδάκι. Κι όμως δε σ' απόκτησα. Τα ψηλά τα σκαλοπάτια όσες τα ανεβήκανε, βρήκαν πλούτη μεγαλεία, μα καρδιά δεν βρήκανε. Βρήκαν πλούτη μεγαλεία, μα καρδιά δεν βρήκανε. Για μια πλούσια αγάπη τη δική μου πρόδωσες. Για μια πλούσια αγάπη τη δική μου πρόδωσες και το ταπεινό τσαρδί μου το περιφρόνησες και το ταπεινό τσαρδί μου το περιφρόνησες. Φλόγες άναψα ένα βράδυ, το τσαρδάκι το κάψα κι ύστερα πάνω στη στάχτη μοναχός μου έκλαψα. Κι ύστερα πάνω στη στάχτη μοναχός μου έκλαψα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να σας ευχαριστήσω
Από τα βάθη της καρδιάς. Εγώ σε ευχαριστώ και ειλικρινά. Είναι δυνατόν να λέτε, κύριε Ξανθόπουλε, που μου έδωσες την ευκαιρία να θυμηθώ τους φίλους που έχουμε στα πέρατα της γης. Έχω ένα τελευταίο κεφάλαιο στο βιβλίο που λέει στους δρόμους της Νιώτης. Ήθελα μια φορά να γυρίσω όλα, να δω τους ανθρώπους εκεί, τους φίλους που... Το έκανα, πήγα μέχρι τον Καναδά και από την Άροβα μέχρι το Ουίντσορ. Το έκανα ένα μικρό ταξίδι. Κοιτάξτε, γιατί θα έχουμε από την εκπομπή, θα υπάρχουν πάρα πολλοί που θα σας καλέσουν. Και θα έχουμε αρκετά μηνύματα στο email της εκπομπής. Τώρα πια... Μήπως μιλήσουμε στο τηλέφωνο και μου πείτε ότι φεύγω να πάω να δω τους φίλους, τους αδερφούς εκεί στον Καναδά ή στο Σικάγο. Να είστε καλά, να είστε καλά. Θέλω ειλικρινά. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας. Στην υγεία όλων. Πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Θέλω να μου υποσχεθείτε ότι σε καλό σενάριο, όχι μόνο σε μένα, σε καλό σενάριο θα πείτε ναι. Να έρθουμε εμείς οι δημοσιογράφοι να καλύψουμε. Εσένα βρε τι σε κόφτει να όχι, για να δούμε. Όχι. Νομίζω σε όλους τους φίλους τηλεθεατές και σε μένα και σε όλους. Να παίξετε σε μια ωραία καινούργια ταινία. Γιατί δεν κάνατε το ρεμπέτικο με το Φέρι. Κλείνοντας το λέω τώρα, ανοίγω άλλη παρένθεση. Δεν έχουμε χρόνο, γιατί ήταν να κάνετε εσείς το. Ναι, ήμουνα στη Βαλτιμόρη. Με πήραν τηλέφωνο, μου λέει έλα σε μια εβδομάδα γυρίζουμε. Θα έπαιζα στο ρεμπέτικο. Πώς θα αφήσω, εγώ είμαι μπουκ να πούμε 1,5 μήνα παρακάτω. Να πάω σε διάφορες πιάτσες. Θα τους ξυλώσω τους ανθρώπους, θα πω δεν έρχομαι. Που χορό έχει αχέπας, που χορό έχει ενορία, ένα ποδοσφαιρικό σωματείο. Πώς θα γίνει. Και έτσι δεν έπαιξα κάτι που χρειαζόταν να κάνω. Ό,τι και να κάνετε, να είστε καλά, να έχετε υγεία. Αγαπητοί μας φίλοι τηλεθεατές, ευχαριστούμε που ήσασταν και αυτό το βράδυ μαζί μας. Να περνάτε όμορφα. Δίνουμε ραντεβού για την ερχόμενη εβδομάδα. Να είστε καλά. Την αγάπη μας. Γεια σας. Απόψε που έχω συννεφιά και ένα βάρος στην καρδιά, εσένα ναι ζητάω. Να βρεις κοντά μου συντροφιά και να μην ξαναφύγεις πια, γιατί βαθιά πονά. Ποιος την έδωσε αυτή την κούκλα, παιδί μου? Μια καλή κυρία που έκλαιγε. Έκλαιγε. Με φιλούσε και έκλαιγε. Καλά, παιδί μου, πήγε να παίξεις. Ποια ήταν αυτή η κυρία, μπαμπά? Γιατί έκλαιγε, μπαμπάκα? Δεν ξέρω, πήγε να παίξεις. Σιγά θα ανέβει στα σκαλιά, θα βρει στην πόρτα τα κλειδιά. Έλα, μάτια μου. Ήρθε η μαμά. Μανούλα. Κορούλα μου.